Καλησπέρα, αγαπητοί συνάδελφοι από τον κόσμο της συντήρησης. Λογικά όλοι εδώ είμαστε από τον κόσμο της συντήρησης. Είμαι ο Σπύρος ο Βαμβακάς, είμαι μηχανολόγος μηχανικός με αρκετά πολλά θα έλεγα χρόνια μέσα στη βιομηχανία, με αρκετά χιλιόμετρα μέσα στη βιομηχανία. Και εκτός αυτού, τα τελευταία περίπου 10 χρόνια έχω μπει και στην ομάδα της HMS, της Hellenic Maintenance Society, της Ελληνικής Εταιρείας Συντήρησης, που προσπαθούμε να αναδείξουμε τη δουλειά της συντήρησης, να συζητήσουμε κοινά θέματα, να πάμε τα πράγματα ένα βήμα πιο μπροστά, αν αυτό είναι δυνατόν. Μπορείτε να δείτε την HMS και να δείτε και εμάς και να μας γνωρίσετε είτε στο site, είτε στο LinkedIn, είτε στο κανάλι του YouTube. Στο κανάλι του YouTube να θυμίσω ότι ανεβαίνουν και τα webinar όπως αυτό που θα παρακολουθήσουμε σήμερα, μετά από λίγες μέρες βέβαια, όπου μπορεί να βρείτε εκεί και τα προηγούμενα που έχουν γίνει και να δείτε ακριβώς ποια είναι η δουλειά που κάνουμε. Το σημερινό webinar είναι το 13ο και έχει τον τίτλο, βλέπετε, αξιόπιστες πρακτικές λιπαντικής συντήρησης. Έχουμε τη χαρά να είναι παρουσιαστής ο Νίκος ο Κομινός από τους γκουρού της λίπανσης, με πολλά χρόνια εμπειρία και με την παροχή, όχι με το εμπόριο λαδιών και γράσων, αλλά με την παροχή λύσεων για τη λίπανση και έχει ήδη πολλές συνεργασίες με πολλές εταιρείες. Δεν διαβάζω τις λεπτομέρειες, τα bullets του σεμιναρίου, του webinar, θα τα δούμε. Επίσης έχουμε τη χαρά η φροντίδα μας είναι να οργανώνουμε 3 ή 4 webinar κάθε χρόνο. Ήδη και το επόμενο, το 14ο είναι δρομολογημένο για τις αρχές Δεκεμβρίου. Θα ανακοινωθεί η ημερομηνία ακριβώς. Ο τίτλος του θα είναι Office 5S, γιατί εκτός από τα καθαρά τεχνικά θέματα που συσχετίζονται με τη συντήρηση, προχωράμε και κάνουμε λίγο και κάποια πιο διοικητικά ή πιο μανατζερίστικα θέματα. Θα έχει τίτλο Office 5S, δηλαδή έχει ετοιμάσει ο Γιάννης ο Αναστασίου, επίσης μέρος και επίσης αντιπρόεδρος της HMS, έχει ετοιμάσει ένα ωραίο webinar πώς επεκτείνεται η φιλοσοφία του 5S και στους χώρους γραφείων κτλ. Οπότε, να μην το κουράζουμε άλλο, να δώσω λίγο το λόγο στον Γιώργο τον Εφρεμίδη, που είναι ο πρόεδρος της HMS, να κάνει ένα μικρό χαιρετισμό. Γιώργο. Ωραία, ευχαριστώ Σπύρο. Να καλησπερίσω όλους. Να πω ότι μετά την περίοδο του κορονοϊού που λίγο απομονωθήκαμε, έχουμε αρχίσει και βρίσκουμε ξανά το βηματισμό μας. Βέβαια τα webinar μας δώσανε και εκείνη την περίοδο την ευκαιρία να ξαναείμαστε κοντά και σε επικοινωνία. Δεν θα μπορούσα να παραλείψω να πω ότι είμαστε σε μια περίοδο που πλήττεται η χώρα από μεγάλες καταστροφές, είτε ήταν πυρκαγιές, είτε ήταν πλημμύρες. Αυτή τη στιγμή πολλοί και από τους συμμετέχοντες είναι από τις πληγήσεις περιοχές και οι οργανωτές, Σπύρο, δεν ξέρω κι εσύ αν βρίσκεσαι στο Βόλο αυτή τη στιγμή. Παρόλα αυτά, στα συντήρηση υπάρχει το αγωνιστικό πνεύμα να είμαστε παρόντες. Και να πω ότι αυτές οι τραγικές στιγμές αναδεικνύεται ακόμη πιο πολύ ο ρόλος της συντήρησης υπό την έννοια της πρόληψης, πόσο σημαντικό είναι να προλαμβάνουμε καταστάσεις και να είμαστε έτοιμοι να τις αντιμετωπίσουμε πριν αυτές συμβούνε. Και αυτός είναι από το κεντρικός ρόλος του maintenance και η HMS που μπορεί να προωθήσει. Βλέπω είναι πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή, είναι πάνω από 100 άτομα αυτή τη στιγμή παρακολουθούν το webinar και θα είναι εκατοντάδες αυτοί που θα το δουν μετά και μέσα από το κανάλι της HMS όπως γίνεται κάθε φορά. Πράγμα που σημαίνει πόσο σημαντική είναι η συμμετοχή όλων μας να συστρατευτούμε σε αυτή την προσπάθεια της HMS. Σας καλούμε όλοι να γίνετε μέλη, κυρίως να φέρετε το ενδιαφέρον σας και τις εμπειρίες σας. Σε 2 μήνες η HMS έχει την κεντρική της εκδήλωση, το Maintenance Forum, αυτό που ξέρετε κάθε χρόνο. Θα γίνει φέτος στις 8 και 9 Νοεμβρίου. Λόγω των δημοτικών εκλογών θα έχουμε 1 μήνα καθυστέρηση. Φέτος, όπως είπα, επειδή έχει περάσει η περίοδος του κορονοϊού, ξαναπαίρνει την πλήρη τους διάσταση, θα είναι διήμερο. Η πρώτη μέρα θα είναι με 4 ή και 5 πολύ ενδιαφέροντα workshops με εισηγητές από Ελλάδα και από εξωτερικό και αντίστοιχα η δεύτερη μέρα, όπως ξέρετε, με ομιλίες από πολύ καταξιωμένους ανθρώπους, όπου θα δούμε και θέματα του asset management, δηλαδή managerial θέματα και θέματα τεχνολογίας
όπως αφορούν την λίπανση και λύσεις, αλλά και θέματα που αφορούν το digitalization της συντήρησης, με το predictive maintenance, που πλέον υπάρχουν πολύ ενδιαφέροντες λύσεις και θα υπάρχουν και πολύ ενδιαφέροντα workshops εκεί πάνω. Θα δώσω τον Σπύρο, έχεις το λόγο να συντονίσει το webinar. Εύχομαι να είναι εξίσου παραγωγικό όπως όλα. Ωραία, ευχαριστούμε Γιώργο για το χαιρετισμό. Οπότε ναι, θα δώσουμε το λόγο σε ένα λεπτό στον Νίκο να αρχίσουμε να μιλάμε για τη λίπανση και να μας αναπτύξει αυτά τα ωραία πράγματα που έχει να μας πει. Εγώ να πω ότι από την πλατφόρμα του webinar μπορείτε να γράψετε ερωτήσεις. Θα τις συζητήσουμε όλες στο τέλος για να μην διακόπτουμε τον Νίκο. Οπότε γράφετε οποιαδήποτε στιγμή υπάρχει κάτι και στο τέλος θα τις περάσω εγώ μία-μία στον Νίκο για να δούμε και να διευκρινίσουμε αν υπάρχουν θέματα για συζήτηση. Ξεκινάμε λοιπόν το 13ο webinar και όπως είπαμε το 14ο έρχεται κάπου στις αρχές Δεκεμβρίου. Νίκο, η σειρά σου. Λοιπόν, σας καλημερίζω και εγώ, μάλλον μεσημέρι είναι τώρα. Χαίρομαι πολύ για τη συμμετοχή αυτή. Πραγματικά είναι κάτι το οποίο είναι πολύ ενδιαφέρον. Όταν μου το πρότεινε η HMS, αμέσως είπα ότι ναι, βεβαίως, να μοιράσω πληροφορίες και γνώσεις που έχω μαζέψει όλο αυτό το διάστημα που ασχολούμαι με τη λιπαντική συντήρηση. Αυτό που είπε ο Γιώργος όντως και εμένα με έχει συγκλονίσει με όλες αυτές τις πλημμύρες, τις φωτιές και όλα αυτά τα κακά που έχουν συμβεί. Λόγω ότι ανήκουμε στο χώρο της λιπαντικής συντήρησης, έχουμε ήδη πληροφόρηση από μεγάλους και μικρούς συνεργάτες μας για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν στις λιπαντικές περιοχές και προσπαθούμε και εμείς στο μέτρο που μας αναλογεί να σταθούμε στο πλευρό τους, να βρούμε γρήγορες και πρακτικές λύσεις στα κομμάτια της συντήρησης. Υπάρχουν μηχανήματα τα οποία έχουν πλημμυρίσει, πρέπει να αλλάχτούν λάδια και πρέπει με κάποιο τρόπο όχι απλά να αλλάχτούν τα λιπαντικά, αλλά να βρεθούν και τρόποι να ξεπληθούν, να φύγουν όλα τα νερά μέσα από τα μηχανήματα. Εύχομαι όλα να αποκατασταθούν το συντομότερο δυνατό. Θα μιλήσουμε λοιπόν για τις αξιόπιστες πρακτικές λιπαντικής συντήρησης. Να πω κιόλας ότι μας έχουν ενημερώσει πολλοί πελάτες, μας παίρνουν τηλέφωνο, υπάρχει κάποιο θέμα, δεν μπορούν να συνδεθούν για κάποιο λόγο. Ελπίζω να έχει να κάνει με το congestion που υπάρχει τώρα με τη μεγάλη ζήτηση για να μπουν. Αλλά σε κάθε περίπτωση, όπως είπε και ο Σπύρος, θα βιντεοσκοπηθεί και θα διατεθεί μετά και η παρουσίαση και εγώ ο ίδιος θα είμαι διαθέσιμος και τώρα αλλά και οποιαδήποτε στιγμή να απαντήσω σε οτιδήποτε. Θέλω να τονίσω το κομμάτι της λιπαντικής συντήρησης. Ασχολούμαι πολλά χρόνια με αυτό και πολύ γρήγορα δεν μ' άρεσε ο όρος λίπανση, παρότι το περιγράφει. Λίπανση είναι αυτό το οποίο αφορά, ας πούμε, τη λίπανση του εξοπλισμού. Εντούτοις, είναι άμεσα συνδεδεμένο το λάδι, το λιπαντικό ή το γράσο με την συντήρηση. Το όρος λοιπόν lubrication maintenance, ο όρος λιπαντική συντήρηση είναι αυτός νομίζω που ταιριάζει πολύ περισσότερο. Το λιπαντικό είναι σαν το αίμα που ρέει μέσα στον οργανισμό, φέρει πάρα πολλές πληροφορίες που μπορεί να βοηθήσει σε αξιόπιστες πρακτικές λιπαντικής συντήρησης και να αναβαθμίσει την παρακολούθηση και τη λειτουργία των κινούμενων μερών του εξοπλισμού μας, στα οποία φυσικά το λιπαντικό έρχεται σε επαφή. Πολλές φορές βέβαια μπορούμε να πάρουν πληροφορίες και έμεσα για άλλα πράγματα. Πολύ γρήγορα για μένα, για όσους δεν με ξέρουν και δεν έχουν έρθει σε επαφή μαζί μου. Εγώ είμαι χημικός μηχανικός από το Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Ένα κομμάτι που με βοήθησε πολύ στη σταδιοδρομία μου και το οποίο ασχολήθηκα από τα χρόνια του Πολυτεχνείου και μετά και το οποίο πραγματικά με εξητάρει και μου αρέσει πάρα πολύ, είναι αυτό το κομμάτι της προβλεπτικής συντήρησης με αναλύσεις χρησιμοποιημένων λιπαντικών, είτε λάδια είτε γράσα. Θεωρώ ότι είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον κομμάτι. Λειτουργεί κάποιος μηχανικός ντετεκτιβικά τόσο για να αναβαθμίσει τη λιπαντική συντήρηση του εξοπλισμού, είτε για να κάνει root cause ανάλυση και γενικά και στην εταιρεία μου, τη Hexagon, με την οποία συνεργάζομαι, είμαι 24 χρόνια, αλλά και σε οποιοδήποτε άλλο φόρουμ ή ομάδα έχω συμμετάσχει, έχω δει ότι έχει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στο κομμάτι της λιπαντικής συντήρησης. Έχω ασχοληθεί με μελέτες λίπανσης, μελέτες αναλύσεων
On-site ελέγχους πολλούς, audit και σεμινάρια. Η αγάπη μου πιο πολύ είναι για το κομμάτι της λιπαντικής συντήρησης που με έχει βοηθήσει σε όλο αυτό το κομμάτι. Γιατί μιλάμε τώρα για αξιόπιστες λύσεις λιπαντικής συντήρησης και γενικά να τονίσω ότι αυτή είναι μια παρουσίαση τώρα μιας ώρας, οπότε δεν μπορούμε να καλύψουμε εκτενώς όλους τους τομείς. Θέλουμε πιο πολύ να πάρουμε μια μυρωδιά και να συνειδητοποιήσουμε κάποια πράγματα τόσο για τα λιπαντικά όσο και για τη συντήρηση που συνδέεται με τη λίπανση, που πιθανότατα είτε τα αγνοούμε είτε τα έχουμε υποτιμήσει, γιατί θεωρούμε ότι πιθανότατα ο κατασκευαστής του μηχανήματος τα έχει προβλέψει όλα, ας πούμε, και άρα αν ακολουθήσουμε το manual δεν τρέχει τίποτα. Η αναβάθμιση και οι αξιόπιστες πρακτικές λιπαντικής συντήρησης σίγουρα θα οδηγήσουν σε προστασία των εξοπλισμών. Αυτό σημαίνει και επέκταση της διάρκειας της ζωής τους, αποτελεσματικότερη λειτουργία, πολλές φορές πιθανότατα και αύξηση της παραγωγής. Ή αν έχουμε μεταβάλει τις προδιαγραφές του μηχανήματος από όταν το είχαμε πρωτοπάρει, να έχει μια πιο αποτελεσματική λειτουργία. Μειώνουμε τον κίνδυνο για ατυχήματα και γενικά μειώνουμε το κόστος συντήρησης. Υπάρχει ένας κύκλος που χρησιμοποιείται και το χρησιμοποιώ σαν πηγή τώρα από τη Lubrication Engineers, και μιας και με αυτήν βρίσκομαι τα τελευταία 25 χρόνια, για τις αξιόπιστες λύσεις πρακτικής συντήρησης. Ξεχάστε τα χρώματα και τις μάρκες, η φιλοσοφία είναι ίδια. Ξεκινάμε από ένα ποιοτικό και αξιόπιστο λιπαντικό, όποιο είναι αυτό, όποιο έχει κάποιο συγκατεστημένο στο μυαλό του ότι αυτό είναι ένα λιπαντικό που το εμπιστεύομαι να το χρησιμοποιήσω, έχει καλές ιδιότητες, το έχει αποδείξει και στην πράξη. Αλλά αυτό από μόνο του δεν αρκεί. Πολύ γρήγορα είχα καταλάβει στα σταδιοδρομία μου στο κομμάτι της βιομηχανικής και ναυτιλιακής λίπανσης, και στην ποντοπόρο ναυτιλία ισχύει ακριβώς το ίδιο, ότι δεν αρκεί. Το καλύτερο λιπαντικό να το χρησιμοποιήσεις είτε με λάθος τρόπο, είτε με όλα αυτά που θα σας πω σε λίγο, δεν έχει κανένα αποτέλεσμα. Πρέπει να συνδυαστεί, όπως βρίσκουμε και εδώ στον κύκλο, από το κομμάτι του λιπαντικού που στα δεξιά θα πάω, εκπαίδευση. Γι' αυτό και εμείς έχει μαλλιάσει η γλώσσα μας, η τεχνική μας, να προσπαθούν να εκπαιδεύσουν σε επίπεδο χειριστή πια και χρήστη των λιπαντικών για τις βασικές αρχές λίπανσης και τις αξιόπιστες λύσεις λιπαντικής συντήρησης. Άρα είναι σεμινάρια και ο συνεργάτης λίπανσης να μπορεί να παραδώσει αυτή την πληροφορία προς τα τμήματα συντήρησης. Πάρα πολύ σημαντικό είναι το on-site audit, δηλαδή να κάνουμε εκτίμηση της κατάστασης του εξοπλισμού τοπικά, όχι θεωρητικά από κάποιο εργαστήριο, να δούμε εκεί τοπικά τις ανάγκες, τις συνθήκες λειτουργίας, πρακτικά θέματα που έχουν να κάνουν με τη λίπανση, ευκολία αλλαγής λαδιών, ευκολία γρασαρίσματος. Ναι, μπορεί να πρέπει να γρασάρουμε ένα μηχάνημα κάθε 2 μέρες, αλλά μπορούμε να το κάνουμε πρακτικά. Είναι εφικτό να μας το δώσει παραγωγή. Όλα αυτά πρέπει να συνδυαστούν ώστε να δούμε ποια θα είναι ο καλύτερος δυνατός συνδυασμός. Πάρα πολύ σημαντικό ρόλο έχει το πρόγραμμα αναλύσεων που θα αναφερθούμε και με μεγάλη, με πιο λεπτομέρεια μετά. Το άλλο το κομμάτι είναι δεν αρκεί να κάνουμε όλα αυτά και τελικά το κομμάτι του logistic, της αποθήκευσης και διακίνησης του λιπαντικού μας εσωτερικά στο εργοστάσιο, στο πλοίο, να πάσχει. Να έχουμε βρώμικα και παρατημένα βαρέλια τα οποία να είναι εκτεθειμένα στην υγρασία και στις σκόνες. Να υπάρχει με τέτοιο τρόπο διαχείριση των υλικών που να αυξάνει την πιθανότητα οι χειριστές που τα παίρνουν να γίνονται αναμίξεις, οι οποίες φαίνονται τόσο στις αναλύσεις όσο και όπως θα δούμε μετά και στα μηχανήματα. Έχουμε μετά την επιλογή που θα πρέπει να εξετάσουμε συντήρησης των λύσεων, αυτόματων λύσεων λίπανσης, γράσου ή και λαδιού, ανάλογα με τα σημεία. Πολλές φορές έχουμε δύσκολα σημεία, τα οποία έχουμε επιλέξει το κατάλληλο λιπαντικό, αλλά λόγω δυσκολίας πρόσβασης δεν μπορούμε να φτάσουμε εκεί εύκολα. Και πρέπει να δούμε συστήματα αυτόματης λίπανσης. Έχουμε τους κατάλληλους αναπνευστήρες που θα πρέπει να χρησιμοποιηθούν. Στη συντριπτική τους πλειοψηφία, οι αναπνευστήρες που παραδίδονται στα μηχανήματα των κατασκευαστών είναι πολύ τυπικοί. Έχουν μέσα φίλτρα που κρατούν σωματίδια 20 μικρά, 30 μικρά. Πολλές φορές και με το μάτι μπορούμε να δούμε τις ήττες, που σημαίνει δεν κρατάει τα πολύ χοντρά, δεν μπορεί να κάνεις κάτι. Θα το δούμε και αυτό. Και τέλος, και πάρα πολύ σημαντικό κατά τη γνώμη μου, είναι αφού έχει γίνει ένα assessment όλου του εξοπλισμού, θα μιλήσουμε πιο κάτω και με μεγαλύτερη λεπτομέρεια για το κομμάτι της καθαρότητας, δεν αρκεί να τα έχουμε όλα αυτά και τα λάδια μας να είναι βρωμικά, κομμάτι offline filtrances των βασικών μας συστημάτων.
Το πρώτο κομμάτι λοιπόν της παρουσίασης έχει να κάνει με κάποιες βασικές αρχές λίπανσης, τύποι λαδιών και γράσων, βασικές ιδιότητες, σημασία των προσθέτων και σημαντικά χαρακτηριστικά των λιπαντικών. Ποιες είναι οι ιδιότητες ενός λιπαντικού? Σαφέστατα η μείωση της τριβής, αλλά επειδή πολλές φορές κάποιος μπορεί να μένει εκεί, καλό είναι να το θυμίσουμε ότι αφορά μεταφορά δύναμης, παραδείγματος χάρη ένα υδραυλικό κύκλωμα, ψήξη σε υδραυλικά κυκλώματα, σε λάδια αεροσυμπιεστών, σε λάδια κινητήρων και γενικά το λάδι, η δουλειά του είναι και ένα ψύχη, να περνάει από τους αναλλάκτες, να απορροφάται αυτή η θερμότητα του μηχανήματος, βοηθάει στην ψήξη. Στεγανοποίηση, πάρα πολύ σημαντικό για τα γράσα. Μια βασική ιδιότητα των γράσων είναι να στεγανοποιούν την εφαρμογή. Και όχι μόνο στα γράσα. Ένα λάδι αεροσυμπιεστή, ένα για παράδειγμα κοχλεοφόρο αεροσυμπιεστή λαδιού, που περνάει μέσα από τα στοιχεία συμπίεσης, εκτός από τη λίπανση των ουλεμάν και των γρανεζών κίνησης των στοιχείων συμπίεσης, η ιδιότητά του είναι να ψήξει, αλλά και να στεγανοποιήσει το στοιχείο συμπίεσης θάλαμος υψηλής από θάλαμο χαμηλής, ή το λάδι κινητήρα, ομοίως. Άρα και η στεγανοποίηση είναι ένα κομμάτι σημαντικό για τη λίπανση. Μπορεί να έχεις πολύ καλές αντιτριβικές ιδιότητες, αλλά να μην πετυχαίνεις καλή στεγανοποίηση. Χρειάζεται να έχεις ένα μείγμα ιδιοτήτων λοιπόν στο λιπαντικό σου, είτε λάδι είτε γράσο, και τέλος ο καθαρισμός. Τα υδραυλικά λάδια, τα λάδια τουρμπινών, τα λάδια κινητήρων έχουν καθαριστικά και διασκορπιστικά πρόσθετα, τα οποία και καθαρίζουν την εφαρμογή μας και διατηρούν σε αιώρηση όλα αυτά τα σωματίδια, έτσι ώστε με μια αλλαγή λαδιού ή με ένα πέρασμα από ένα φίλτρο να καθαρίσουμε. Δύο λοιπόν μεταλλικές επιφάνειες, όσο κοντά και να τις κοιτάξουμε, δεν θα είναι λίες. Θα δούμε κάποια βουνά και κοιλάδες. Εκεί οφείλεται το φαινόμενο της τριβής. Αυτό το ξέρουμε όλοι. Αυτό πιθανότατα αγνοούμε είναι ότι σημειακά εκεί αναπτύσσονται πολύ ψηλές θερμοκρασίες. Για πάρα πολύ λίγο, για κλάσματα δευτερολέπτου. Έως και 538 βαθμούς Κελσίου. Στην θερμοκρασία αυτή οφείλεται η καταστροφή της όποιας λιπαντικής μεμβράνης, με αποτέλεσμα οι κορυφές αυτές των μετάλλων να συγκολούνται και να έχουμε απόσπαση, να έχουμε φθορά. Αυτή είναι η φυσιολογική φθορά. Αλλιώς τα μηχανήματα θα βαστάγανε για πάντα. Οπότε ο ρόλος του λιπαντικού είναι να παρεμβληθεί και να ελέγξει το φαινόμενο αυτό, ώστε να μην γίνει μη φυσιολογικό, ειδικά αν βγάζουμε μεγάλα μέταλλα φθοράς. Τα λιπαντικά λάδια λοιπόν αποτελούνται από το βασικό λάδι και τα πρόσθετα. Θα έλεγα εδώ πέρα λοιπόν ότι ένα 98% είναι το βασικό λάδι και ένα 2% είναι συνήθως τα πρόσθετα. Μην το πάρετε απόλυτα μετρητής, έτσι να υπάρχει ένας μπούσουλας. Ενώ στα λιπαντικά γράσα έχουμε τις αναλογίες που βλέπετε στο πινακάκι, αλλά έχουμε και μία ουσία μέσα που λέγεται παχυντής. Είναι ένας σάπονας. Αυτό θέλω να το φανταστείτε όπως φτιάχνετε το ζυμάρι. Έχουμε το αλεύρι, αυτό είναι ο παχυντής. Με τον ίδιο τρόπο και στα γράσα ο παχυντής είναι μία πούδρα, όπου όπως ρίχνουμε το νερό στο αλεύρι και πίζει εκείνο το ζυμάρι, με τον ίδιο τρόπο και στα γράσα ρίχνουμε το βασικό λάδι μέσα στον παχυντή, ρουφάει ο παχυντής το λάδι και πίζει και φτιάχνουμε το γράσο. Για όλες αυτές τις εφαρμογές που δεν μπορούμε να βάλουμε λάδι. Σε ένα ρουλεμάν, ας πούμε, που αν δεν έχεις την απόλυτη στεγάνωση, δεν μπορείς να βάλεις, θα φύγει το λάδι. Οπότε για τις εφαρμογές που θέλουμε το λιπαντικό να μένει πάνω στην εφαρμογή και δεν μπορούμε να κάνουμε στεγάνωση, χρησιμοποιούμε λοιπόν τα γράσα. Τη δουλειά εδώ, το θέλω να το τονίσω, πάλι το λάδι την κάνει. Διότι όταν κινείται ένα μεταλλικό μέρος, ένα ρουλεμάν, ένα γρανάζι, ένα σπύρος, οτιδήποτε, η πίεση που ασκεί στον παχυντή, σαν σφουγγάρει ο παχυτής, σφουγγίζεται και βγάζει το λάδι. Το λάδι λοιπόν αυτό που θα κάνει τη λίπανση. Βέβαια, ανάλογα με τον παχυντή που έχουμε χρησιμοποιήσει, θα έχουμε προσδώσει κάποιες συγκεκριμένες ιδιότητες στο γράσο μας. Να αντέχει στα νερά, να αντέχει στις θερμοκρασίες, σε συνδυασμό με το βασικό λάδι και τα πρόσθετα. Αλλά ο παχυντής παίζει πολύ σπουδαίο ρόλο σε αυτό το κομμάτι. Και βοηθάει ανάλογα με τον παχυντή κατά πόσο το λάδι που θα βγει θα μπορέσει μετά να το ξαναρουφήξει πίσω όταν σταματήσει. Δουλεύοντας έτσι τα γράσα, ίσως μπορείτε τώρα να καταλάβετε για ποιο λόγο πρέπει να κάνουμε επαναλιπάνσεις γράσου. Γιατί βγαίνει το λάδι, δεν μπορεί όλο να το ξαναρουφήξει πίσω ο παχυντής. Ένα ποσό χάνεται. Σιγά σιγά όσο χάνεται λάδι, το γράσο θα ξεραίνεται. Θα το βλέπουμε εδώ να σκληραίνει. Που λέμε ξεραμένα γράσα. Που βλέπουμε ουσιαστικά έχει μείνει λίγο λάδι στον παχυντή. Γι' αυτό θέλουμε κατά διαστήματα αναζωογόνηση, ώστε να μπει φρέσκο γράσο και να μαλακώσει όλο αυτό, να ξαναρουφήξει το λάδι ο παχυντής. Εδώ λοιπόν σας έχω ένα πολύ βασικό πινακάκι με πηγή πάλι το τεχνικό τμήμα της Lubrication Engineers, όπου μιλάει για τη συμβατότητα των γράσων.
Η εμπειρία η δική μου δείχνει το εξής. Γενικά, ειδικά στα γράσα, ισχύει και για τα λάδια αυτό, αλλά εγώ θα σας μιλήσω ειδικά για τα γράσα, αρχικά πρέπει να αντιμετωπίζετε οποιαδήποτε δύο λιπαντικά μεταξύ τους ως ασύμβατα. Ξεκινάμε με αυτή την παραδοχή, ότι το ιδανικό είναι να βγάλουμε το γράσο από μία εφαρμογή που θέλουμε να αλλάξουμε, να πάμε σε ένα άλλο, σε μια άλλη μάρκα, να το πούμε έτσι πολύ απλά, να το καθαρίσουμε τελείως και μετά να βάλουμε. Όμως, επειδή αυτό στις περισσότερες περιπτώσεις στην παραγωγή, είτε στο εργοστάσιο είτε στο πλοίο, δεν είναι εφικτό έτσι. Ούτε το χρόνο έχουμε, ούτε μας το δίνει η παραγωγή, ή και τεχνικά μπορεί να είναι πολύ δύσκολο, υποχρεωνόμαστε πολλές φορές να βάλουμε γράσο. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που πρέπει να έχουμε εξασφαλίσει είναι μια σχετική ή καλή συμβατότητα των παχυντών, των σταθεροποιητών. Τα πιο συνηθισμένα γράσα που συναντώνουμε στο εμπόριο είναι λιθίου, συμπλόκου λιθίου. Οπότε, όπως βλέπετε και στον πίνακα, τα συμπλόκου λιθίου έχουν γενικά την καλύτερη συμβατότητα με άλλους παχυντές. Τι μπορεί να συμβεί αν δεν είναι συμβατοί αυτοί μας οι παχυντές? Αυτό το οποίο μπορεί να συμβεί είναι αυτό το οποίο περιγράψαμε πριν, όπου το λαδάκι το ρουφάει ο παχυντής σας φουγγάρι, αυτή η ιδιότητα να απολεστεί ως έναν βαθμό. Με αποτέλεσμα πολύ γρήγορα με τη χρήση, με τη θερμοκρασία, με τις πιέσεις, το λαδάκι που έχει μέσα ο σάπωνας, ο παχυντής, να φύγει και το γράσο μας να ξεραθεί. Και εμείς να λέμε «μα εγώ γράσαρα» και την άλλη μέρα να ανάψει αυτό και να πάθει ζημιά. Και να λες «μα εγώ γράσαρα, τι έγινε?» Οπότε το πρώτο βασικό σημείο, αν πρέπει να αλλάξουμε, είναι να επιτύχουμε συμβατότητα των παχυντών. Σε δεύτερο χρόνο, η εφαρμογή, ακόμα και έτσι, δεν σημαίνει ότι όλα θα πάνε καλά. Πρέπει να παρακολουθηθεί η θερμοκρασία της, οι κραδασμοί της, και ακόμα αν είναι πολύ κρίσιμη η εφαρμογή, και ανάλυση γράσου πρέπει να πάρθει. Θεωρητικά, για να ελεγχθεί μια συμβατότητα μεταξύ δύο λιπαντικών, είτε λάδια είτε γράσα, και να είμαστε 100% σίγουροι, πρέπει να γίνει εκτενής εργαστηριακός έλεγχος, να αναμειχθούν αναλογίες γράσων 20% από το ένα, 80% από το άλλο, μισά-μισά και ανάποδα, και να γίνουν όλοι οι ποιοτικοί έλεγχοι που γίνονται και στα φυλάδια των τεχνικών χαρακτηριστικών, για να δούμε ποιο είναι το τελικό αποτέλεσμα. Όσον αφορά τώρα τα βασικά λάδια έχουν κατηγοριοποιηθεί κυρίως από το API, το American Petroleum Institute. Έχουμε τρεις τύπους ορυκτελέων βασικών λαδιών, το API Group 1, 2, 3. Μετά έχουμε το API Group 4, το οποίο είναι τα συνθετικά ή πολυαλφαολεφίνες. Θα πούμε λίγα λογάκια, δεν θέλω να σας κουράσω για αυτά, για να πάμε σε πιο πρακτικά θέματα, αλλά είναι σημαντικό για να καταλάβετε κάποια πράγματα. Και όλα τα υπόλοιπα, συνθετικά, βιολογικά, οτιδήποτε, είναι το Group 5. Σε γενικές γραμμές, αυτό που πρέπει να σας μείνει είναι ότι οποιοδήποτε λιπαντικό, λάδι ή γράσο, είναι μία οργανική ένωση. Και όταν λέμε οργανική ένωση, εννοούμε ενώσεις του άνθρακα. Ο άνθρακας στις εικόνες που σας έχω βάλει συμβολίζεται με το C, από το carbon. Και το H είναι το υδρογόνο, hydrogen. Μεταξύ τους ενώνονται με κάτι παυλίτσες. Αυτή είναι η χημική δεσμή. Αυτό που πρέπει να σας μείνει είναι ότι στη φύση, ό,τι πιο απλό, σαν δομή, είναι πολύ σταθερό. Έτσι, η αριστερή πάνω εικόνα που έχει άτομα άνθρακα με άτομα υδρογόνου ενωμένα με μία παυλίτσα, με μονό χημικό δεσμό όπως λέμε, είναι πιο σταθερή. Σταθερή τι σημαίνει? Θέλουμε μεγάλη ενέργεια και κόπο να τη διασπάσουμε. Και όταν αλλάζουμε τα λάδια, τα αλλάζουμε επειδή η μοριακή τους δομή, αυτή η αλυσίδα δηλαδή, σπάει. Και σπάει και δεν μπορούμε να ελέγξουμε τι θα γίνει. Γιατί ενώνονται αυτά μεταξύ τους και γίνεται αχταρμάς. Γίνονται μεγάλα μόρια και αρχίζει και ανεβαίνει η ρευστότητα του λαδιού, του εξόδους που θα δούμε τι είναι, ή γίνονται άλλες πολυμερείς ενώσεις, τα βερνίκια, που και αυτά θα δούμε τι είναι, που πάνε και επικάθονται μέσα στο κύκλωμά μας, στους εναλλάκτες μας, στις ολυνώσεις μας, στα ρολεμάν μας, και μακροπρόθεσμα μας δημιουργούν πολύ μεγάλα προβλήματα φθοράς και άλλα. Δίπλα έχω ένα ακόρεστο, όπως λέω, και από κάτω ένα πολυακόρεστο. Ακόρεστος σημαίνει ότι έχει ένα διπλό δεσμό. Παρότι κάποιος θα έλεγε, μα καλά, αφού αυτό είναι ενωμένο με δύο δεσμούς, έχει δύο κάβους, άρα είναι πιο γερό. Δεν ισχύει αυτό, γιατί ο ένας κάβος είναι ασθενής, είναι πιο εύκολο να σπάσει. Και όταν σπάσει και ελευθερωθεί, δεν ξέρω μετά με τι θα ενωθεί. Χημικά, για να μην σας μπλέξω με ορολογίες, θα μπορούσε να ενωθεί με κάτι και να γίνει οξύ, που γίνεται πολύ συχνά. Οπότε, ξεκινάμε και λέμε ότι ακόμα και για τα ορυκτέλεα, λέμε λοιπόν ότι έχω ορυκτέλεο το ένα, ορυκτέλεο το άλλο. Και ίδια ρευστότητα το ένα, ίδια ρευστότητα το άλλο. Βλέπουμε όμως ότι αυτές οι τρεις μορφές που βλέπετε εδώ είναι ορυκτέλεα. Αλλά δεν είναι το ίδιο πράγμα. Καταλάβατε? Έτσι λοιπόν το API λέει
Group 1 είναι αυτά τα οποία έχουν κάτω από 90% κορεσμένους υδρογονάνθρακες. Group 2 και 3 είναι πάνω από 90%. Ο δείκτης εξόδους που αναφέρεται στην τελευταία στιγμή είναι ένας αριθμός χωρίς μονάδα μέτρησης, ο οποίος εκφράζει το πόσο εύκολα ή δύσκολα μεταβάλλεται το εξώδες, η ρευστότητα ενός υγρού, ενός λιπαντικού στην προκειμένη περίπτωση λαδιού, σε σχέση με τη θερμοκρασία. Όσο πιο μεγάλος είναι αυτός ο αριθμός, τόσο μικρότερη είναι η μεταβολή σε σχέση με τη θερμοκρασία. Και μας κάνει αυτό, έτσι, όταν έχουμε ένα λάδι με τη λιπαντική του μεμβράνη σε μια εφαρμογή, να μην υπερθερμανθεί. Όταν υπερθερμανθεί, μειωθεί πολύ η ρευστότητά του και όπως θα δούμε και το πάχος της λιπαντικής μεμβράνης. Λίγα λόγια για τα συνθετικά εδώ πέρα, για να φύγουμε από το θεωρητικό κομμάτι. Τα συνθετικά λάδια, για παράδειγμα οι πολυαλφαολεφίνες, δεν φτιάχνονται από την διήλυση του πετρελαίου. Δεν το παίρνουμε δηλαδή από το πετρέλαιο, το πάμε στο δηληστήριο και φτιάχνουμε ένα ορυκτέλαιο. Φτιάχνεται με χημικό τρόπο, συνθετικά. Και με αυτό, μάλιστα ιστορικά, να σας πω και αυτό έτσι έχει ενδιαφέρον, αυτά αναπτύχθηκαν τα συνθετικά λάδια πρώτη φορά από την ναζιστική Γερμανία όταν είχε αποκοπεί από τις πετρελαιοπαραγωγές, ας πούμε, περιοχές και ψάχναν τρόπο να φτιάξουν λάδια για τα τάγκς τους και όλα αυτά. Επειδή φτιάχνεται λοιπόν με απόλυτα ελεγχόμενο τρόπο, είναι πολύ καθαρή ένωση. Άρα ξέρουμε σίγουρα ότι δεν έχει διπλούς δεσμούς και δεν έχει και επιμολυντές. Ενώ τα βασικά λάδια, τα άλλα, τα ορυκτέλαια, δεν είναι εύκολο να πάρεις ένα 100% παραφινικής φύσης ευθεία αλυσίδα χωρίς κανένα διπλό δεσμό μέσα. Θα πάρεις κυρίως αυτό που προσπαθείς να πάρεις, αλλά και άλλες ουσίες που όταν πάει να δουλέψει το λιπαντικό, λειτουργούν σαν ζαβολιάριδες που μας το σπάνε πιο γρήγορα κτλ. Υπάρχει λοιπόν ένας μύθος γύρω από αυτό. Πολλές φορές ακούμε ότι τα συνθετικά λάδια είναι τα καλύτερα. Εγώ δεν το θεωρώ αυτό. Εγώ αυτό που λέω είναι ότι τα συνθετικά λάδια είναι πιο σταθερά σε βάθος χρόνου όταν αυτά δουλεύουν σε υψηλές θερμοκρασίες, σε χαμηλές θερμοκρασίες, συγκρινόμενα με ένα απλό ορυκτέλαιο. Και επειδή έχουν πολύ πιο οργανωμένη δομή, έχουν σε γενικές γραμμές ένα καλύτερο συντελεστή ολίσθησης, αλλά είναι και άλλες ιδιότητες που πρέπει να εξετάσουμε, η συμβατότητα με τα σταγανοποιητικά τμήματα, η διαχωρισμότητα με το νερό. Γενικά λοιπόν, ας μην παίρνουμε σαν πανάκι ότι άρα πάω σε συνθετικό είναι καλό. Η επιλογή συνθετικού πρέπει να γίνεται κυρίως βάσει των συνθηκών θερμοκρασίας της εφαρμογής, όχι των φορτίων. Παραδείγματα τώρα που θέλω να σας δείξω για να σας μείνουν. Εδώ έχουμε δύο λάδια ίδιας ρευστότητας, ορυκτέλαια. Ποιος ο ρόλος του βασικού λαδιού στην αναμειξιμότητα, για παράδειγμα, με το νερό. Και θα δούμε λοιπόν ότι το ένα διαχωρίζεται εύκολα, ίδια ρευστότητα, ορυκτέλαια. Το άλλο δεν διαχωρίζεται εύκολα. Απευθείας λοιπόν εδώ μπαίνει το εξής. Μιλήσαμε πριν για τη συμβατότητα των γράσων. Εδώ λοιπόν πρέπει να θυμόμαστε ότι δεν είναι έτσι απλό όταν έχω δύο ορυκτέλαια να τα αναμίξω. Επίσης θέλει λίγο προσοχή, θέλει να το παρακολουθήσω με αναλύσεις. Επίσης δεν σημαίνει ότι θα πάρουμε τις ίδιες ιδιότητες στο τέλος. Ομοίως, λιπαντικά κυβωτίων ταχυτήτων, ορυκτέλαια και τα δύο, όπου διαφοροποιείται η συμπεριφορά του ενός με το άλλο πάρα πολύ λόγω των προσθέτων. Άρα, αν ο κατασκευαστής έλεγε ότι θέλω ένα ορυκτέλαιο ISO VG320 για τη χρήση των μειωτήρων κτλ. Και τα δύο το καλύπτουν αυτό. Και τα δύο είναι ορυκτέλαια αυτής της δομής. Όμως, πάλι λοιπόν εδώ, αυτό έρχεται και λέει να μας βάλει μια πρώτη ιδέα ότι παιδιά, ναι, δεν είναι ακριβώς έτσι. Δεν είναι όλα τα ορυκτέλαια το ίδιο. Παίζουν ρόλο όλες οι εικόνες, όλα τα πρόσθετα. Άρα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί και στην επιλογή του αρχικού λιπαντικού και στη συμβατότητα. Και εδώ σας έχω, γιατί είναι έτσι μια πολύ ωραία περίπτωση όπου μπορέσαμε και ανοίξαμε ένα γράναζο κυβότιο εν λειτουργία. Είναι, αν θυμάμαι καλά, Hansen πρέπει να είναι, η Φλέντερ, δεν θυμάμαι, η Φλέντερ μειωτήρας από μια ανεμογεννήτρια, όπου αυτές οι ιδιότητες είναι πολύ σημαντικές για ένα, στην προκειμένη περίπτωση, γράναζο σύστημα, διότι το λιπαντικό, ακόμα και με υψηλές ταχύτητες, θα μπορέσει να μείνει και όπως θα δούμε, να διατηρήσει το πάχος της λιπαντικής μεμβράνης, που αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αντίστοιχα, επειδή σας έδειξα για λάδια και γράσα.
έχουμε 2 γράσα ίδιου βαθμού συνεκτικότητας, NLGI2, θα δούμε τι είναι αυτό, δηλαδή το ίδιο πικτά, συμπλόκου λιθίου. Το ένα ξεπλένεται, το άλλο δεν ξεπλένεται με το νερό. Πάλι σημασία των προσθέτων, παρότι είναι και τα 2 σύμπλοκο λιθίου, έχουν διαφορετική συμπεριφορά. Άρα, αν έχουμε εφαρμογή που προσβάλλεται από νερά και πάω να αλλάξω λάδι και βάλω πάλι σύμπλοκο λιθίου, εντάξει, που μπορεί να έχουν και κατά ντύν τις ίδιες φορτοκανότητες κτλ., θα έχω πρόβλημα στα νερά. Θα μιλήσουμε λίγο για το εξώδες, που είναι πολύ βασική ιδιότητα και τη συναντάμε και στα φυλάδια των πληροφοριών των προϊόντων. Το εξώδες είναι η αντίσταση ενός ρευστού στην εσωτερική του ροή. Εκφράζει το πόσο εύκολα δηλαδή ή δύσκολα ρέει ένα υγρό. Και το έχουν όλα τα υγρά, έτσι, όχι μόνο τα λάδια. Μεταβάλλεται με τη θερμοκρασία, αυξάνει, χοντρένει με τη μείωση της θερμοκρασίας, μειώνεται, λεπταίνει με την αύξηση της θερμοκρασίας. Το εξώδες μετριέται πάντοτε σε συγκεκριμένες λοιπόν θερμοκρασίες. Γιατί φανταστείτε τώρα εγώ να είμαι κατασκευαστής και να πρέπει να πω στον πελάτη μου, στο εργοστάσιο ή σε κάποιο πλοίο, ότι θα βάλεις ένα εξώδες 42,5 σεντιστόκ στους 57 βαθμούς Κελσίου, που λειτουργεί η εφαρμογή μου. Γι' αυτό έχει καθιερωθεί στους 40 βαθμούς Κελσίου να μετριέται το εξώδες στα βιομηχανικά λάδια και στους 100 βαθμούς Κελσίου στα λάδια κινητήρων. Η πιο διαδεδομένη μονάδα μέτρησης εδώ και πάρα πολλά χρόνια, και δεν θα σας πω για τις άλλες για να σας βλέξω, είναι το σεντιστόκς. Έχουμε πηγή την Lubrication Engineers, λοιπόν, ένα πινακάκι. Έχει γίνει μια κατηγορηποίηση για να το κάνουμε ακόμα πιο εύκολο αυτό. Και αυτές είναι και οι ταμπέλες που συναντάτε πάνω στα δοχεία και τα βαρέλια των λιπαντικών, κατά ISO, που είναι το International Standard Organization, που αφορά την τυποποίηση της ρευστότητας των βιομηχανικών λαδιών, όπου για παράδειγμα στην αριστερή στήλη που έχουμε τη ταμπλέ με τα ISO, όταν πάμε για παράδειγμα στο ISO 320, εννοούμε ότι το εξώδες του συγκεκριμένου λιπαντικού είναι στους 40 βαθμούς Κελσίου περίπου 320 διστόξ, συν πλην 10% χοντρικά. Εδώ η κατηγοροποίηση των ISO επίσης μας βοηθάει να καταλάβουμε ότι λιπαντικά με ISO 22, 32, 46, 68 είναι υδραυλικά, λιπαντικά με ISO 220, 320, 460 είναι κυβωτίων ταχυτήτων. Όσο ανεβαίνουμε προς τα πάνω, ανεβαίνει το εξώδες. Επομένως, όταν πάνω σε ένα βαρέλι δούμε ISO VG 320, αυτό δεν είναι κάποια προδιαγραφή ποιότητας. Απλά εννοεί ότι το VG είναι για το viscosity grade, ότι ο βαθμός εξόδου του συγκεκριμένου λαδιού που είναι στο βαρέλι είναι 320 διστόξ. Στην αυτοκινητοβιομηχανία, στα οχήματα, χρησιμοποιείται η τυποποίηση SAE από το Society of Automotive Engineers και έγινε λοιπόν ο διαχωρισμός σε ISO και SAE, γιατί αν δείτε τα SAE range, το εύρος εξόδους κατά SAE είναι μεγαλύτερο, οπότε ένα SAE 20, ξέρω εγώ, πιάνει ISO 46, 68, 100. Δεν βολεύει στη βιομηχανία να χρησιμοποιούμε SAE, γιατί θέλουμε πιο συγκεκριμένη τυποποίηση όσον αφορά το εξώδες. Στα γράσα δεν μετράμε εξώδες, αφού δεν είναι ρευστά. Μετράμε το βαθμό συνεκτικότητας των γράσων κατά LGI, με ένα πενετρόμετρο που το βλέπετε δεξιά. Είναι ένας κόνος που πέφτει σε ένα δοχιάκι με γράσο και ανάλογα με το πόσο διεισδύσει ο κόνος αυτός μέσα στο γράσο, πόσα χιλιοστά, βγαίνει ο βαθμός συνεκτικότητας. Τα πιο διαδεδομένα γράσα γενικής χρήσης είναι LGI 2, που είναι λοιπόν η διείσδυση, όπως βλέπετε στο πινακάκι αριστερά, από 265-295. Τα 1, 0 και όσο πας προς τα 0, 0 κτλ. Είναι πιο ρευστά, χρησιμοποιούνται σε κεντρικά συστήματα λίπανσης, σπανίως πια βλέπουμε πάνω από 2 NLGI 2. Οπότε κάτι το οποίο μας ενδιαφέρει και ελέγχουμε στις αναλύσεις γράσου είναι πώς μεταβάλλεται αυτή η συνεκτικότητα, γιατί έχει να κάνει με την χρήση την ίδια του γράσου και έχει να κάνει και με τα ρουλεμάν, ότι αν σκληρύνει το γράσο θα μας ανεβάσει και τη θερμοκρασία του ρουλεμάν. Γι' αυτό θέλουμε την αναζωγόνησή τους με επαναλιπάνσεις και όταν παίρνουμε δείγματα γράσου, κάτι που μετράμε σίγουρα είναι ο βαθμός NLGI. Προσέξτε, στα φυλάδια των προϊόντων υπάρχει το εξώδες του βασικού λαδιού. Είναι πολύ βασική πληροφορία, γιατί σας θυμίζω ότι η λίπανση τελικά κυρίως γίνεται από το βασικό λάδι. Γίνεται συμπίεση του οπαχυντή, βγαίνει το λάδι. Οπότε μας ενδιαφέρει και αυτό, και το βασικό λάδι, το εξώδες του. Απλά για να μπορούμε να μιλάμε την ίδια γλώσσα όσον αφορά τα γράσα, μιλάμε για τη συνεκτικότητά τους με το βαθμό NLGI. Εδώ αυτό το slide είναι μια πάρα πολύ βασική πληροφορία για να μπορέσετε να παρακολουθήσετε και το υπόλοιπο σεμινάριο. Μιλήσαμε πριν για βουνά και κοιλάδες, την τραχύτητα των επιφανειών.
Υπάρχει λοιπόν μία μέση τραχύτητα που έχει κάθε επιφάνεια. Η μέση απόσταση μεταξύ αυτών των βουνών και των κοιλάδων. Ταυτόχρονα, όταν παρεμβάλλουμε, ρίχνουμε λιπαντικό, υπάρχει ένα μέσο πάχος της λιπαντικής μεμβράνης. Δημιουργείται ένας λόγος που λέγεται λάμδα, λοιπόν, που είναι στον αριθμητή έχουμε το μέσο πάχος της λιπαντικής μεμβράνης και στον παρονομαστή έχουμε τη μέση τραχύτητα. Ο κατασκευαστής, όταν φτιάχνει το μηχάνημα, εκεί επικεντρώνεται όσον αφορά τη λιπαντική συντήρηση. Θέλει να πετύχει ένα λόγο λάμδα που να είναι τουλάχιστον 1,5 φορά παραπάνω να είναι πάνω από 1,5, που σημαίνει ότι το πάχος της λιπαντικής μεμβράνης τουλάχιστον μια φορά παραπάνω από τη μέση τραχύτητα. Εδώ λοιπόν, σε αυτόν τον λόγο λάμδα, παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο το εξώδες του λαδιού. Όσο μεγαλύτερο είναι το εξώδες, τόσο καλύτερο είναι το πάχος της λιπαντικής μεμβράνης. Παράλληλα, υπάρχει μια ισορροπία. Από ένα σημείο και μετά, αν κάνουμε ένα λάδι να είναι πολύ παχύ στη θερμοκρασία λειτουργίας της εφαρμογής, θα δημιουργηθούν μετά εσωτερικές τριβές και ροές από το εξώδες του λαδιού. Οπότε χρειάζεται μια λεπτή ισορροπία εκεί. Κάτω σας έχω δύο εικονίδια που αφορούν τους πιο βασικούς τύπους λίπανσης. Σας είπα, το σεμινάριο αυτό είναι μιας ώρας μόνο για τους τύπους λίπανσης. Θεωρητικώς θα μπορούσαμε να μιλάμε με τις ώρες. Αλλά αυτό που θέλω να σας μείνει μόνο, σε συνδυασμό με την παραπάνω εικόνα, είναι συνήθως σε όλες μας τις εφαρμογές, είτε θα έχουμε λίπανση οριακής μεμβράνης, το boundary lubrication κάτω δεξιά, όπου παραπάνω από το 90% των φορτίων στέκονται σε αυτές τις κορυφές και δεν επαρκεί μόνο η λιπαντική μεμβράνη για να μειώσει αυτές τις επαφές. Εκεί πρέπει να βάλουμε τα λεγόμενα EP additives, extreme pressure additives, πρόσθετα υψηλών πιέσεων, που κάνουν μια χημική αγκύρωση πάνω στη μεταλλική επιφάνεια και κάνουν και έναν δεσμό με το λάδι και το τραβούν να στέκεται πάνω στην επιφάνεια, έτσι ώστε όταν πάνε να έρθουν σε επαφή αυτές οι κορυφές να θυσιάζουν τον εαυτό τους. Και έχουμε και την έλαστο υδροδυναμική λίπανση. Μπορώ να πω πάρα πολλά εδώ, όμως δεν μας φτάνει ο χρόνος. Δείτε τώρα, μιλήσαμε για το πάχος της λιπαντικής μεμβράνης. Δείτε εδώ τις διαστάσεις, συνήθες διαστάσεις που συναντούμε όταν έχουμε διάφορους τύπους λίπανσης. Βλέπουμε ότι μπορεί να έχουμε και κάτω από ένα μικρό πάχος λιπαντικής μεμβράνης. Εμείς σαν άνθρωποι, ας πούμε, με την όρασή μας, μπορούμε να δούμε εκεί στα 40-50 μικρά. Άρα πρώτα απ' όλα ξεκινάμε, αν δείτε σε κανένα φίλτρο λαδιού γρέζι, μιλάμε ότι είναι πολύ μεγάλο σαν διάσταση, έτσι. Φανταστείτε λοιπόν ότι αυτό γιατί είναι πολύ σημαντικό. Γιατί η βιβλιογραφία και η πράξη δική μας όλα αυτά τα χρόνια δείχνει ότι το μεγαλύτερο ποσοστό της φθοράς στον εξοπλισμό προκαλείται από αυτά τα μικροσωματίδια. Αυτά τα μικροσωματίδια μπορεί να είναι σωματίδια που έχουν μπει από το περιβάλλον, σαν μόλυνση του μηχανήματος εσωτερική ή τα μέταλλα φθοράς. Και όλα αυτά δημιουργούν ένα momentum στη φθορά. Τι πρέπει να κάνουμε? Είναι πάρα πολύ σημαντικό και δυστυχώς βλέπω ότι δεν ας πούμε, παρακολουθείτε αυτό συστηματικά από τα περισσότερα τμήματα συντήρησης. Η παρακολούθηση του βαθμού καθαρότητας των λιπαντικών κατά ISO 4406. Τι κάνουμε εδώ πέρα? Επικεντρωθείτε αρχικά σε αυτό το slide κάτω αριστερά που έχουμε έναν αριθμό και λέμε 18/16/13. Το 18 είναι ένας αριθμός αναφοράς για τη συγκέντρωση σωματιδίων πάνω από 4 μικρά. Το 16 για τη συγκέντρωση σωματιδίων πάνω από 6 μικρά. Και το 13 για τη συγκέντρωση σωματιδίων πάνω από 14 μικρά. Γίνεται λοιπόν η χημική ανάλυση και πάμε και βλέπουμε τι μας λέει το εργαστήριο. Το 18 λοιπόν, αν πάμε στην δεξιά στήλη που λέει αριθμός αναφοράς, σου λέει ότι αφορά έναν αριθμό από 1.300 έως 2.500 σωματίδια ανά ml. Το συγκεκριμένο παράδειγμα λοιπόν που έχουμε βάλει εδώ μας βρήκε ότι έχει 1.752 σωματίδια. Για να μπορείτε να καταλάβετε πώς βγαίνει ο βαθμός καθαρότητας κατά ISO αν το δείτε σε κάποια ανάλυση. Παίρνουμε λοιπόν ένα νούμερο, σας έχω κάποιες φωτογραφίες από κάτω, πώς φαίνεται στο μικροσκόπιο η βρωμιά αυτή σε ένα λάδι. Και θα πάρετε ένα νούμερο. Και τι θα το κάνουμε αυτό το νούμερο? Καταρχάς, να πω ότι ακόμα και ένα πολύ καθαρό σύστημα, ας πούμε αυτό εδώ είναι ένα βαρέλι που έχει ένα βαθμό καθαρότητας κατά ISO 16-13, που θεωρείται πολύ καθαρό. Ακόμα και αυτό κοντεύει να έχει μισή κουταλιά σκόνης μέσα, που σημαίνει βρωμιά.
Τώρα, πού θα αξιοποιήσουμε το βαθμό καθαρότητας κατά ίζων? Αφού πρώτα βέβαια το έχουμε καταγράψει, και θα μιλήσουμε και γι' αυτό, ότι πρέπει να γίνει ένα audit του εξοπλισμού μας. Υπάρχει λοιπόν διεθνώς στην βιβλιογραφία κάποιες προτάσεις. Εδώ σας έχω από την PAL Corporation από την Αμερική και σου λέει ότι για ένα σημαντικό μηχάνημα πρέπει να έχει καθαρότητα τουλάχιστον 28, 18, 14. Καλύτερη καθαρότητα αυξάνει με γεωμετρική πρόοδο την αξιοπιστία της εφαρμογής μου και τη μακροζωία της. Εδώ σας έχω κι άλλο ένα πινακάκι από τη Heidelberg. Τώρα, να πω το εξής, ότι γενικά είτε αυτά τα θεωρητικά πινακάκια που υπάρχουν, είτε αυτά που κάποιοι κατασκευαστές μπορεί να δίνουν, λειτουργούν, αυτή είναι μια προσωπική μου εμπειρία, πολύ συντηρητικά. Δηλαδή, ναι, καλό είναι να τα έχουμε αυτές τις καθαρότητες, είναι το ιδεατό. Μου θυμίζει λιγάκι όμως και τα όρια που μπαίνουν στην υγεία, όταν σου λέει η χολυστερίνη πρέπει να είναι εκεί, η πίεση πρέπει να είναι εκεί, και κάθε 3 και λίγο τα κατεβάζουν όλο και πιο χαμηλά, όλο και πιο χαμηλά. Αυτό είναι το ιδεατό. Στην πράξη, θεωρώ ότι πρέπει καταρχάς το πιο σημαντικό από όλα να γίνει καταγραφή, να ξέρουμε πού βρισκόμαστε, να ξέρουμε ποια είναι η πίεσή μας και η χολυστερίνη μας, και σε δεύτερο χρόνο να βάλουμε ρεαλιστικά όρια σε συνεργασία με κάποιους τεχνικούς λιπαντικής συντήρησης που μπορούν να βοηθήσουν αυτό το κομμάτι και σιγά σιγά να βάλουμε τα βήματα που θα δώσουν την βελτίωση της καθαρότητας του εξοπλισμού μας. Σας έχω λοιπόν εδώ 2 φωτογραφίες που είναι χαρακτηριστικές, μου είχαν κάνει και εμένα εντύπωση. Ανοιχτός αναπνευστήρας από ένα μηχάνημα, βλέπετε ότι είναι μια απλή σίτα, με το μάτι βλέπουμε τις ΟΠΕΣ που σημαίνει πάνω από 40 μικρά. Όταν έχει λοιπόν ένα μηχάνημα, εδώ είναι στην περίπτωση ένας μειωτήρας, χοντρικά να θυμάστε ότι για κάθε 10 βαθμούς Κελσίου που μεταβάλλεται η θερμοκρασία της εφαρμογής, έχουμε εναλλαγή 10% του ελεύθερου όγκου. Άρα αναπνέει το μηχάνημα. 50 με 70% των σωματιδίων προέρχονται από το περιβάλλον. Λοιπόν, είναι σημαντικό να καταλάβουμε αυτή την αναπνοή, ειδικά για μηχανήματα διαλείποντος έργου που δουλεύουν, σταματάνε, όπως έχουμε στα εργοστάσια παραγωγής ενέργειας, για παράδειγμα, αλλά και αλλού. Κάθε φορά που ψύχεται το μηχάνημα, πάει στη θερμοκρασία περιβάλλοντος, μετά θα πάει στη θερμοκρασία λειτουργίας. Αν φτάσει ας πούμε στους 20 και πάει μετά στους 50, έχουμε 30% του ελεύθερου χώρου πηγαίνω έρχεται. Με ένα τέτοιο αναπνευστήρα έχει πάρει από το περιβάλλον ό,τι έχει έξω το έχει πάρει μέσα. Η συνήθις μέθοδη λιπαντικής συντήρησης. Χρήση λιπαντικού σύμφωνα με τις τάσεις του κατασκευαστή. Αυτό είναι και το ιδανικό αρχικά, γιατί σε πάρα πολλές επισκέψεις που έχω κάνει σου λέει το μηχάνημα παλιό, δεν έχω μάνιο, αλλά βάζω αυτό γιατί βάζεις αυτό, γιατί αυτό έβαζε και ο προηγούμενος. Χωρίς να το έχουμε κάνει αναλύσεις, να δούμε τι γίνεται κτλ. Λιπαντική συντήρηση βάσει χρόνου, αλλαγές λαδιού και φίλτρων και οτιδήποτε άλλο χρειάζεται, όπου λέει το manual. Και λιπαντική συντήρηση βάσει κατάστασης που το παρακολουθούμε με αναλύσεις λαδιού, δονής, υπέρηχους και ό,τι άλλο. Εδώ έχω το εξής να παρατηρήσω. Με όλα αυτά που σας είπα πριν για τα πρόσθετα, για το ορυκτέλα κτλ. Είναι όλα τα λιπαντικά που καλύπτουν τις προδιαγραφές του κατασκευαστή ίδια. Πρέπει λίγο να το δούμε αυτό, εφόσον μας ενδιαφέρει να βελτιώσουμε την αξιοπιστία της λιπαντικής μας συντήρησης. Αν κάνουμε συντήρηση βάση χρόνου, σε γενικές γραμμές μας είναι ψηλοάγνωστη η κατάσταση του εξοπλισμού. Αν κάνουμε συντήρηση βάση κατάστασης, εδώ τώρα λοιπόν έρχεται το κομμάτι αυτό που σας έλεγα, ο πόνος ο δικός μου, που έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου να το λέω. Νομίζω είχα κάνει και παρουσίαση σε ένα συνέδριο συντήρησης παλαιότερο ακριβώς για αυτό το θέμα. Υπάρχει εξής παρανόηση με τις ανάλυσεις λαδιών. Όσοι από εσάς κάνετε ανάλυση λαδιών, ίσως καταλάβετε τι εννοώ. Η ανάλυση λαδιών είναι ένα σύνολο ελέγχων που κάποιος ειδικός, ένας γιατρός, πρέπει να σου γράψει τις εξετάσεις που πρέπει να κάνεις. Το να κάνω μια γενική αίματος, χωρίς να κάνω ούτε καν βιοχημικές, ούτε καν μια ακτινογραφία θώρακος, και να πω έχω μια γενική αίματος, άρα εντάξει είναι η γενική αίματος, άρα είμαι καλυμμένος από όλα. Ούτε χολυστερίνες έχω, ούτε καρδιά θα πάθω, ούτε τίποτα. Εδώ υπάρχει ένα λάθος λοιπόν. Στις αναλύσεις ρουτίνας βλέπω πολύ συχνά να γίνεται αυτό που λέω εγώ η γενική αίματος. Κάποιοι πολύ βασικοί και τυπικοί έλεγχοι που, better than nothing, θα σε πιάσει πριν πέσει στέζα, θα δει και τα βασικά του λαδιού. Δεν είναι έτσι όμως. Υπάρχει θέμα. Και σε πολλές περιπτώσεις οι απλές αναλύσεις ρουτίνας που περιλαμβάνουν τη φασματογραφική ανάλυση χάνουν μια πάρα πολύ βασική πληροφορία, αυτή που λέει ότι δεν μπορώ να πιάσω σωματίδια πάνω από 10 μικρά. Και θα δούμε τι σημαίνει αυτό. Το δούμε αμέσως παρακάτω. Επομένως τώρα, θέλω να βελτιώσω, έχω μάθει κάποια πράγματα, θέλω να βελτιώσω την αξιοπιστία της λιπαντικής συντήρησης. Με αυτά που σας είπα αρχίζετε να παίρνετε μια εικόνα διαφοροποίηση των λιπαντικών, διαφοροποίηση των γράσων, τη σημασία των σωματιδίων που υπάρχουν μέσα σε ένα κύκλωμα λίπανσης.
Πού οφείλεται, γιατί μειώνεται η ζωή ενός μηχανήματος? Οι μελέτες λένε κυρίως από την επιφανειακή φθορά. Πού οφείλεται η επιφανειακή φθορά? Κυρίως μηχανική φθορά. Και πού οφείλεται η μηχανική φθορά? Με συντριπτική πλειοψηφία είναι φθορά τρίτου σώματος. Είτε ένα σωματίδιο από το εξωτερικό που μπήκε μέσα στο μηχάνημα, είτε βρωμιά εσωτερική, όπως τα βερνίκια που σας έλεγα, είτε τα ίδια τα μέταλλα φθοράς που πάνε και μένουν και μαζεύονται εκεί, δημιουργούν προβλήματα. Ναι, ένα 8% είναι, σου λέει εδώ ο πίνακας, αποκόπωση, που σημαίνει ότι πιθανότατα είναι μεγάλα τα φορτία, πρέπει να χρησιμοποιήσω κάποιο λιπαντικό με πολύ πιο ισχυρή αντοχή στα φορτία αυτά κτλ. Αλλά δεν θα κοιτάω το δέντρο και θα χάσω το δάσος. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνω και να ανταπεξέλθω είναι οι επιμολύνσεις που υπάρχουν σε ένα κύκλωμα. Για να αμέσως να αντιμετωπίσω το κύριο πρόβλημα που υπάρχει. Έτσι γενικά αυτή είναι μια καμπύλη που φαντάζομαι αρκετοί θα την έχετε δει, όπου προσπαθούμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε από τη στιγμή που θα υπάρξει η έναρξη μιας μη φυσιολογικής φθοράς. Όταν έχουμε τις πρώτες αναγνωρίσιμες ενδείξεις, θεωρώ και εγώ ο ίδιος προσωπικά, ότι με την κατάλληλη επιλογή των σωστών ελέγχων στις αναλύσεις λιπαντικών, οι αναλύσεις λιπαντικών είναι το πιο αξιόπιστο κομμάτι να μας πιάσει πολύ γρήγορα το όποιο πρόβλημα υπάρχει, που έχει να κάνει, προσέχετε, με τη λίπανση όπου κυκλοφορεί λιπαντικό, έτσι. Και ό,τι πληροφορία μπορεί να πάρει το λιπαντικό. Γιατί κάποιες φορές βέβαια πιάνουμε και προβλήματα τα οποία προέρχονται από άλλα, από εξωγενείς. Ας πούμε, δόνηση σε κάποιο άλλο μηχάνημα, το οποίο μεταφέρεται και στο μηχάνημα που παρακολουθούμε με αναλύσεις. Βασική προϋπόθεση είναι η πληροφορία όλη που παίρνουμε να είναι εκεί που περνάει το λάδι. Πρώτο λοιπόν κομμάτι, πριν ξεκινήσουμε να κάνουμε συγκεκριμένες ενέργειες, πρέπει να ξέρουμε την υπάρχουσα κατάσταση. Να γίνει ένα audit και μια μελέτη. Εδώ πέρα λοιπόν βασικά πράγματα που πρέπει να καταγράψουμε, τα σημεία της λίπανσης, όλα, το τρέχον λιπαντικό που χρησιμοποιείται, η συχνότητα λίπανσης, μέθοδος λίπανσης, γρασάω με το χέρι, κεντρικό σύστημα λίπανσης, γρασάρω με αεροσοργασαδόρο, έχει αυτοματολαδοτήρα, οτιδήποτε. Η κατάσταση του χώρου λίπανσης. Πρέπει να πάμε εκεί να δούμε ποια είναι η κατάσταση. Όσον αφορά θερμοκρασίες, σκουόνι και άλλα πράγματα. Φιλτράσμα, αν υπάρχουν συγκεκριμένοι στόχοι καθαρότητας κατά ISO, όπως είπαμε πριν. Επιβεβαίωση του προτινόμενου από το κατασκευαστή λιπαντικό. Αυτό μπορεί να φαίνεται εκ των ουκάνευ, αλλά θα δείτε παρακάτω τι εννοώ. Οπτικός έλεγχος για βρωμιά, σκουριά, βερνίκια. Τα βερνίκια είναι τα παραπροϊόντα της αποδόμησης του λαδιού. Δεν τα πιάνει ο βαθμός καθαρότητας κατά ISO, γιατί το ISO μετράει σωματίδια από 4 μικρά και πάνω. Τα βερνίκια είναι κάτω από 4 μικρά. Είναι πάρα πολύ επιβλαβή. Η μόνη μέτρηση που μπορεί να τα πιάσει είναι η λεγόμενη MPC, που είναι το Membrane Patch Colorimetry, και ενδείκνυται και εμείς την συνιστούμε ως γιατρός, εγώ αυτή συνταγογραφώ, για όλα τα σημαντικά υδραυλικά συστήματα, λάδια τουρμπινών, αεροσυμπιεστές, αντλίες κενού, τουλάχιστον στην αρχή, να δούμε σε τι κατάσταση βρισκόμαστε. Γιατί άπαξ και δημιουργηθούν βερνίκια μέσα στο κύκλωμα, εσείς μπορείτε να τα δείτε αυτό σε κάποια δεξαμενή, σε κάποιον αλάκτη να έχει μια πορτοκαλοκίτρινο καφέ απόχρωση. Κρυσταλλική συνήθως. Άπαξ και δημιουργηθούν είναι πρόβλημα μετά. Μια απλή αλλαγή λαδιού τίποτα δεν μας κάνει. Αλλάζει το λάδι, μπαίνει το νέο λάδι. Το λάδι αυτό είναι καλός διαλύτης των βερνικιών. Τα επαναδιαλύει στη μάζα του. Επέρχεται κορεσμός τους άμεσα, πολύ γρήγορα και έχεις κάνει μια τρύπα στο νερό γιατί άλλαξε ένα λάδι που το δουλεύεις χρόνια και έβαλες ένα καινούργιο που σε ένα μήνα σου είναι όπως το παλιό. Καλύτερα λοιπόν πριν φτάσουμε εκεί που θέλει ειδικούς τρόπους διαχείρισης με φίλτρα που βγάζουν τα βερνίκια κτλ., να έχουμε κάνει έναν πρώτο έλεγχο ότι δεν έχουμε την τάση να δημιουργηθούν τέτοια πράγματα, διότι ο έλεγχος NBC μας δείχνει μεταξύ άλλων όχι μόνο αν έχουμε συγκεντρωμένα βερνίκια, αλλά αν έχει το λάδι κορεστεί και θα εμφανίσει σιγά σιγά την τάση αυτή. Και τα άλλα είναι πρακτικά απουσία για ανοιχτά καπάκια πλήρωσης, θηρίδες κτλ. Τι έχουμε δει τώρα? Μελέτες τέτοιες από πολλά εργοστάσια μπορεί σε πολλές περιπτώσεις να αναδεικνύει τα πιο κάτω. Τα έχουμε δει, τα έχω δει και ο ίδιος προσωπικά με τα μάτια μου. Λάθος λιπαντικό για την εφαρμογή. Άλλα αντάλλα. Και όχι μόνο αυτό, αλλά μπορεί μια εφαρμογή να δουλεύει συνεχώς σε υψηλή θερμοκρασία, η ρεύμα συντήρηση να αναζητά συνεχώς λιπαντικά για υψηλή θερμοκρασία, αλλά τελικά να μην είναι το πρόβλημα της εφαρμογής, να είναι λάθος επιλογή του λιπαντικού. Λάθος εξόδες λαδιού για την εφαρμογή. Λιπαντικό όχι σύμφωνα με τις απαιτήσεις της παραγωγής. Μας έχει τύχει περιπτώσεις σε βιομηχανίες τροφίμων, σε σημεία που θα έπρεπε να χρησιμοποιείται μη τοξικό λιπαντικό, σαν παράδειγμα στο λέω, να μην χρησιμοποιείται. Πληθώρα διαφορετικών μαρκών, το οποίο κάνει πάρα πολύ δύσκολη τη δουλειά σε ένα τμήμα συντήρησης, γιατί αν πάμε κάθε φορά σύμφωνα με το
τι λέει ο κατασκευαστής, καταλήγουμε να έχουμε πάρα πολλά λιπαντικά. Εκεί πέρα ο ρόλος μιας ομάδας που αποτελείται από το τμήμα συντήρησης και μιας συμβουλευτικής ομάδας τεχνικών λίπανσης είναι αυτά να τα μειώσουν, να τα παντρέψουν, να γίνει κάτι πρακτικό, διαχειρίσιμο σαν logistic για τη συντήρηση, αλλά και να μειώσει τον κίνδυνο των αναμίξεων για όλους τους λόγους που είπαμε πιο πριν. Έχουμε δει ότι τις πιο πολλές φορές οι αλλαγές λιπαντικών γίνεται με βάση το χρονικό διάστημα χρήσης του και αυτό είναι και καλή περίπτωση, γιατί πολλές φορές έχουμε την πληροφορία πότε αλλάχθηκε το λιπαντικό, δεν ξέρουμε πόσο χρόνο λειτουργεί. Το βλέπουμε εμείς στις αναλύσεις που μας έρχονται, που δεν έχουμε εικόνα, γιατί δεν έχει και εικόνα πελάτες για τις ώρες λειτουργίας. Και κάποιες φορές υπάρχει και έλλειψη βασικής εκπαίδευσης λίπανσης σε επίπεδο καθαρά χειριστών, αυτών που κάνουν τις λιπάνσεις. Λοιπόν, με πηγή τη Lubrication Engineers, σε 2.847 εφαρμογές που ελέγχθηκαν, ανακαλύφθηκε ότι τουλάχιστον το 5% βάζανε λάδι άλλου εξόδους από αυτό που συστήνει ο κατασκευαστής. Και δείχνει εδώ τη σημασία όλων αυτών των ελέγχων λίπανσης. Τι μπορούμε λοιπόν να κάνουμε? Πρέπει να συνιστούμε αυτά τα βήματα. Πρώτο βήμα, ομαδοποίηση των εφαρμογών με την κρισιμότητά τους. Να γίνει ένα equipment risk assessment. Θα δούμε λίγο πιο κάτω τι είναι αυτό. Μετά πρέπει να αναγνωρίσουμε και να καταγράψουμε και να αποτιμήσουμε την υπάρχουσα κατάσταση. Πρέπει να ξέρουμε τι γίνεται. Πρέπει να γίνει audit των εφαρμογών σε συνδυασμό με τις κατάλληλες αναλύσεις για να καταγραφεί όλη η υπάρχουσα κατάσταση στη μελέτη λίπανσης που θα κάνουμε. Να γίνει μια διερεύνηση και τεχνοοικονομική μελέτη για το αν είναι καλό να γίνει αναβάθμιση ενός λιπαντικού με κάποιο άλλο λιπαντικό ανώτερων προδιαγραφών. Δεν είναι πάντα αυτό χρήσιμο. Μπορεί να έχουμε εφαρμογές που να μην απαιτείται. Να μπει όμως στο νούμερο 4, πάρα πολύ σημαντικό, μια στοχοθεσία των ορίων του σωματιδιακού φορτίου, των μετάλλων φθοράς και των μετάλλων επιμόλυνσης. Αφού είδαμε ότι η μεγαλύτερο ποσοστό της φθοράς γίνεται από εκεί. Πρέπει λοιπόν πάρα πολύ, αν δεν το έχετε κάνει, πραγματικά επιμένω, κάντε το τώρα, τουλάχιστον για τα κρίσιμα μηχανήματά σας. Δείτε πού βρίσκεται ο βαθμός καθαρότητάς τους με τα σωματίδια και κάντε το τώρα. Να πω έτσι όπως μου έρχεται ότι αυτό είναι ένα δυναμικό φαινόμενο. Γιατί έχουμε τα σωματίδια που μπαίνουν απ' έξω, τα σωματίδια που βγάζουμε εμείς με τη φίλτρανση και τα σωματίδια που δημιουργούνται εσωτερικά. Εμείς αυτό που θα προσπαθήσουμε να κάνουμε με την αναβάθμιση της λιπαντικής μας συντήρησης είναι να σταθεροποιήσουμε αυτό το δυναμικό φαινόμενο σε ένα βαθμό καθαρότητας πιο κάτω σε αριθμούς, που σημαίνει πολύ καλύτερη καθαρότητα. Κατόπιν πρέπει στο νούμερο 5 να βάλουμε ενέργειες για την βελτίωση της κατάστασης αυτών των λιπαντικών και να έχουμε κάποιο oil conditioning για να πετύχουμε τους στόχους μας. Αλλιώς, εντάξει, ξέρουμε που είμαστε, αν είμαστε καλά, κανένα πρόβλημα, αλλά πάλι πρέπει να έχουμε κάποιο oil conditioning, ειδικά για τους βαθμούς καθαρότητας, και τέλος να υπάρχει μια διαδικασία για την παρακολούθηση και την αξιολόγηση των στόχων και σε περίπτωση που αυτοί δεν επιτυγχάνονται, τι διορθωτικές ενέργειες θα γίνουν. Έτσι, ενδεικτικά, σας έχω εδώ, δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, με ποιο τρόπο θα μπορούσαμε να κάνουμε το assessment αυτό όσον αφορά τη λιπαντική συντήρηση για έναν εξοπλισμό. Σύμφωνα με τους κινδύνους ασφαλείας σε περίπτωση αστοχίας, της απώλειας παραγωγής, τον χρόνο αποκατάστασης της βλάβης, κόστος ανταλλακτικών και εργασίας και σύστημα πρόβλεψης της βλάβης. Έκανα ένα παραδειγματάκι, έβαλα τα νούμερα, βγήκε 11 ο βαθμός κρισιμότητας εφαρμογής. Έχω 20 εφαρμογές, 50, 100, 1000. Το κάνω αυτό. Βγάζω αυτές που θα βγάλουν το high score πάνω και σε αυτές πρώτα επικεντρώνομαι. Με το τι θα παρακολουθώ, πόσο συχνά θα το παρακολουθώ, τι τύπους αναλύσεων θα κάνω. Εντάξει, πάντα σε συνεργασία φυσικά με τους συμβούλους λιπαντικής συντήρησης. Σας έχω εδώ ένα τυπικό παράδειγμα χάρτη μελέτης λίπανσης, όπου βλέπουμε το τμήμα, τη θέση του μηχανήματος, τη μέθοδος της λίπανσης, το λιπαντικό που χρησιμοποιείται, παρατηρήσεις, μια στην δικιά μας μελέτη ποιο προϊόν προτείναμε εμείς και κάποιες άλλες λεπτομέρειες. Αυτά, τα οποία συνήθως είναι πολυσέλιδα, μαζί με άλλες πληροφορίες που μπαίνουν μέσα, γίνεται η βίβλος λίπανσης του εργοστασίου ή του πλοίου. Η ναυτιλία, αλήθεια, από το πόρος που ασχολούμαστε αρκετά χρόνια τώρα, αυτό το έχει στάνταρ. Έχουν τα loop charts σε μόνιμη βάση. Στη βιομηχανία και ειδικά και σε πιο μικρές εταιρείες, πολλές φορές δεν το παρατηρούμε και μάλιστα αυτό μπορεί σε συνεργασία με κάποια άλλη εταιρεία software, όπως είναι και η Atlantis Engineering, να μπει και σε ένα κομμάτι software, να συνδυαστεί δηλαδή σαν εργαλείο και με το πρόγραμμα το οποίο συντήρησης μπορεί να έχει το εργοστάσιο. Εδώ πέρα σας έχω μια τυπική μελέτη αναλύσεων λαδιού. Δεν μιλάω για το report της ανάλυσης, μιλάω για την μελέτη. Για παράδειγμα, εδώ ένα έλαστρο, όπου πήγαμε,
παρακολουθήσαμε και είδαμε το μηχάνημα όσον αφορά όχι τη λίπανση του, όσον αφορά τι απαιτείται για τις αναλύσεις του. Οπότε καταγράψαμε όλες τις πληροφορίες που θα είναι απαραίτητες μετά στο διαγνωστικό κομμάτι. Εδώ να κάνω μια παρένθεση στο διαγνωστικό κομμάτι, είναι πολύ σημαντικό και τα περισσότερα, η εμπειρία δικιά μου πάλι είναι ότι μηχανικοί που ασχολούνται on-site με τα μηχανήματα και είναι και γνώστες των αναλύσεων μπορούν να δώσουν πολύ καλή διαγνωστική πληροφορία. Γιατί αλλιώς είναι να ξέρεις το μηχάνημα και να μπορείς να δώσεις διάγνωση, και αλλιώς είναι να κάθεσαι σε ένα γραφείο, σε ένα χημείο και να μιλάς θεωρητικά για ένα έλαστρο. Οπότε αυτές οι πληροφορίες που γράφονται εδώ από πάνω, για αυτό το λόγο γράφονται. Και το πολύ σημαντικό για μια μελέτη αναλύσεων λαδιών είναι να εντοπίσουμε το σημείο από το οποίο θα πρέπει να πάρουμε δείγμα, ώστε να έχουμε αξιόπιστη πληροφορία. Αυτό από μόνο του, ειλικρινά σας το λέω, είναι παρουσίαση 2 ώρων. Αλλά αυτό που χρειάζεται να σας μείνει είναι ότι μπορούμε λοιπόν να δούμε σαν τμήμα συντήρησης μαζί με τους συμβούλους μας από ποιο κομμάτι, από ποιο σημείο του μηχανήματος θα μπορέσουμε να πάρουμε αντιπροσωπευτικό δείγμα. Στην προκειμένη περίπτωση, επειδή δεν υπήρχε κάποια βάνα, υποδεικνύουμε και μια βάνα για την δειγματοληψία που μπορεί να γίνει. Προχωρώ λέγοντας λοιπόν εδώ πέρα για την απλές αναλύσεις που γίνονται με φασματογράφους, τους λεγόμενους ICP Inductive Coupled Plasma, φασματογράφους δηλαδή πλάσματος. Για ποιο λόγο δεν υπάρχει ακρίβεια για σωματίδια πάνω από 10 μικρά. Σε γενικές γραμμές, γιατί πιεζόμαστε και από το χρόνο τώρα, αυτό το οποίο γίνεται είναι το εξής, ότι στο φασματογράφο μπαίνει το δείγμα, το οποίο εντάξει, αραιώνεται λιγάκι κτλ., αλλά ουσιαστικά μετά εξαχνώνεται. Δηλαδή, να το πω πολύ απλά έτσι, καίγεται σε μια φλόγα. Και πείτε ότι έχουμε ένα άτομο, ας πούμε, έχουμε το στοιχείο πυρίτιο και το άτομό του. Ουσιαστικά αυτό το οποίο γίνεται όταν αλλάζει η κατάσταση είναι ότι απορροφά ενέργεια από την θερμότητα και οι ηλεκτρόνια της εξωτερικής του στιβάδας πηγαίνουν σε μεγαλύτερες στιβάδες. Αυτή είναι μια σταθής κατάσταση, αυτά ξαναεπιστρέφουν πίσω και εκλείουν φως. Το μηχανάκι αυτό τι κάνει ο φασματογράφος? Το φως λοιπόν έχει ένα μήκος κύματος. Το μήκος κύματος είναι χαρακτηριστικό για το κάθε στοιχείο, άρα απευθείας βλέπει το μήκος κύματος και λέει «Α, πυρίτιο έχω». Μετά τι κάνει? Συγκρίνει την ένταση και από την ένταση λέει «Α, τόσα ppm, έχω 20 ppm πυρίτιο, μπράβο μου, το βρήκα». Βασική λοιπόν προϋπόθεση είναι να μπορέσει να το εξαχνώσει, να το κάψει. Λοιπόν, σωματίδια πάνω από 10 μικρά έχουν πολύ μικρή ακρίβεια αυτά τα μηχανάκια, δεν προλαβαίνουν όπως λειτουργούν να τα εξαχνώσουν. Οπότε χάνει σε πληροφορία. Και πώς μπορούμε λοιπόν αυτό μετά να το καλύψουμε? Εδώ είναι η σύσταση, σημαντική σύσταση για την αναβάθμιση της λιπαντικής συντήρησης όταν εντάξουμε το κομμάτι των αναλύσεων. Θα πρέπει να μετράμε το σωματιδιακό φορτίο, που σε πάρα πολλές περιπτώσεις αναλύσεων, σε όλα τα λάδια, μυωτήρες, υδραυλικά, τα πάντα, που σε πάρα πολλές περιπτώσεις βλέπουμε δεν γίνεται αυτό. Γιατί όταν αρχίζουν και σου αυξάνονται τα μέταλλα φθοράς πάνω από 10 μικρά, θα τα πιάσεις με το σωματιδιακό φορτίο. Δεν θα ξέρεις αν είναι μέταλλα φθοράς, αλλά θα πάρεις μια πρώτη ένδειξη. Μια άλλη μέτρηση είναι το PQ Index, όπου ουσιαστικά το δειγματάκι μπαίνει μέσα σε ένα μαγνητικό πεδίο και ανάλογα αν αλληλεπιδρά καταλαβαίνουμε αν έχουμε μέταλλα φθοράς. Συνεπώς, αν έχουμε εξέλιξη μετάλλων φθοράς πάνω από 10 μικρά, αλλά μας βγάζει σίδηρο, 5 ppm, που είναι τίποτα, αν δούμε το σωματιδιακό φορτίο να ανεβαίνει, το PQ Index ανεβαίνει ή και τα δύο, εδώ πάει να πει ότι red flag που λέμε, κάτι τρέχει, πρέπει να ελέγξω το μηχάνημα, και αυτά είναι στα πλαίσια που σας έδειξα πριν την καμπύλη πρόβλεψης, να το πιάσουμε όταν δεν θα έχει πια κάνει θόρυβο και ζημιά στο μηχάνημα, να το πιάσουμε έγκαιρα. Έτσι θα το πιάσουμε, γιατί όταν είχαμε κάνει το risk assessment, στα κρίσιμα μηχανήματα θα είχαμε βάλει τα όρια μας, τα όρια επιφυλακής χαμηλά, για να μπορούμε να το πιάσουμε έγκαιρα και να το παρακολουθήσουμε το φαινόμενο. Σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να πάμε να κάνουμε αναλυτική φερογραφία και το MPC που σας είπα για τα βερνίκια, το οποίο είναι το golden standard. Στο μυαλό σας βάλτε αναλυτική φερογραφία ίσον μαγνητική. Είναι το πιο καλό που μπορείς να κάνεις. Όπου το δείγμα περνάει μέσα από ένα μηχανάκι, το οποίο ασκεί ένα ισχυρό μαγνητικό πεδίο, εναποτίθεται γραμμικά τα διάφορα μαγνητικά μεταλλικά σωματίδια και μετά πάνε σε ένα ηλεκτρονικό μικροσκόπιο. Και τι μπορούμε και πετυχαίνουμε τώρα? Όχι μόνο δεν μας ξεφεύγει τίποτα, ανεξάρτητα από το μέγεθος, αλλά και από τη μορφολογία των μετάλλων φθοράς βγάζουμε συμπέρασμα για το μηχανισμό. Και ξέροντας το μηχανισμό φθοράς, μπορούμε να δώσουμε πολύ συγκεκριμένες οδηγίες στο τμήμα συντήρησης, τι πρέπει να αλλάξει για να αποφύγει ξανά αυτό το είδος της φθοράς. Είναι πάρα πολύ χρήσιμη πληροφορία. Εμένα με εξητάρει πάρα πολύ αυτό το κομμάτι
είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και για root cause analysis, δηλαδή αν έχουμε κάποια στιγμή ζημιά, καταστροφική ζημιά, είναι το βασικό εργαλείο για να πάρουμε πληροφορία, είναι η σήμανση της λίπανσης, της λιπαντικής συντήρησης. Εντάχει 2 kit αναλύσεων έτσι για να έχει μια εικόνα, απλά κάτι μπορεί να τα έχετε δει, πώς παίρνουμε τα δειγματάκια μας, δεν είναι κάτι σπουδαίο. Εδώ λοιπόν σας έχω από το πρόγραμμα το δικό μας που μπορώ να συλλέξω δεδομένα, μια τέτοια τυπική ανάλυση μαζί με τη φωτογραφία. Αριστερά έχουμε την ανάλυση της ρουτίνας και δεξιά έχουμε αυτά τα δεδομένα, γιατί υπάρχει ένα πολύ μεγάλο reporting, έκθεση αποτελεσμάτων. Γενικά, δείτε εδώ κάτι. Εντάξει, μιλάω για το αριστερά κομμάτι. Το πάνω κομμάτι έχει τις πληροφορίες γενικά για το δείγμα, τον πελάτη κτλ. Λοιπόν, η πρώτη γραμμή δεδομένων, αν δείτε γράφει wear metals, contaminant metals, είναι ο φασματογράφος. Εδώ πέρα, το πρώτο μέταλλο που έχει είναι ο σίδερος. Σίδερο έχει 3, σχεδόν 0. Δεν έχει πρόβλημα. Λοιπόν, γενικά εδώ δεν έχει εντοπίσει. Η δεύτερη γραμμή μας δίνει τις πληροφορίες για το λιπαντικό μας, ιξώδες, νερά. Η τελευταία γραμμή μας δίνει το βαθμό καθαρότητας και βλέπουμε εδώ πέρα ότι μας δίνει για πάνω από 4, πάνω από 6, 10, 14. Φτάνει το συγκεκριμένο πρόγραμμα και μέχρι και πάνω από 100 να σου δίνει. Όμως είναι κοκκινισμένα της αναλυτικής φωτογραφίας και το micropatch. Εντόπισε θέματα. Και εκεί θέλω να σας πάω στο δεξί και να δείτε μόνο τα χρωματιστά για να μην μπλέξετε. Εντάξει, έχει ένα πρώτο reporting. Δείτε αυτά που είναι πράσινα. Δείτε τι γράφει από πάνω. Στο πρώτο από 2 ως 10 σου λέει rubbing, sliding, ferrous. Δεν μπορώ να επεκταθώ γιατί δεν υπάρχει ο χρόνος. Απλά αυτά είναι είδη φθοράς. Rubbing wear, sliding wear, cutting wear, ferrous wear. Και από εδώ μπορούμε να δώσουμε μετά πολύ καλές πληροφορίες στο τμήμα συντήρησης. Η αναλυτική φωτογραφία συνοδεύεται με αυτές τις φωτογραφίες επί 500, επί 100, από τις οποίες βγαίνουν πάρα πολύ χρήσιμες πληροφορίες και κάνουμε όλη αυτή την έκθεση που σας περιέγραψα. Αντίστοιχα, μία ανάλυση όπου περιλαμβάνει το micropatch test. Θέλω να κρατήσετε το εξής. Δεν θέλω να μπλεχτείτε και να τα διαβάσετε όλα αυτά. Αυτό που θέλω να κρατήσετε το εξής. Κάτω όταν πάμε, εκεί που φαίνονται τα χρώματα αριστερά, έχετε η πρώτη στήλη, λέει 1, 2, 3, 4. Είναι ο αριθμός των αναλύσεων. Έχει κάνει 4 αναλύσεις. Στην τρίτη ανάλυση, ο βαθμός καθαρότητας κατά ISO ήταν 17, 14, 10. Το οποίο είναι πάρα πολύ καθαρό. Αν λοιπόν δεν υπήρξε, εδώ είναι ένας πολύ μεγάλος ατμοστρόβιλος. Εάν δεν υπήρχε η σύσταση για τεστ micropatch, θα μέναμε ότι όλα είναι μια χαρά. Δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Το micropatch είναι που έπιασε τα σωματίδια κάτω από 4 μικρά. Είναι αυτό που σας είπα λοιπόν, ότι κατάλληλος συνδυασμός των ελέγχων θα οδηγήσει σε μια συντριπτική αναβάθμιση της αξιοπιστίας της λιπαντικής μας συντήρησης. Ένα reporting, ίσα-ίσα για να το δείτε, για πώς βγαίνει με τα λογάκια κτλ. Τελειώνοντας το κομμάτι των αναλύσεων, θα αναφερθώ πολύ λίγο και στις αναλύσεις γράσου. Οι αναλύσεις γράσου είναι κάτι πολύ, έτσι, με μεγάλη παρανόηση στην ελληνική βιομηχανία. Στο εξωτερικό κάτι πάει να γίνει τώρα, το ίδιο και στην ποντοπόρο ελληνική ναυτιλία. Ο λόγος είναι ότι υπάρχει μια δυσκολία στο να πάρεις δείγμα, με αποτέλεσμα να παίρνουμε συχνά αναξιόπιστα δείγματα. Τα εργαστήρια απαιτούν 200-300 γραμμάρια γράσο. Δεν είναι εύκολο να τα πάρεις αυτά για να κάνεις τους ελέγχους. Και τελικά καταλήγεις παίρνεις ξερασμένα γράσα παλιά και πάντα βγαίνουν αρκετές συγκεντρώσεις μετάλλων φθοράς που εγώ, επειδή κάνω χιλιάδες διαγνώσεις, μπορώ να σας πω είναι μη αξιοποιήσιμες. Δεν μπορείς να τις παρακολουθήσεις. Από το ίδιο μηχάνημα βγαίνουν χωρίς συνοχή αποτελέσματα. Μέχρι πριν μερικά χρόνια, όπου βγήκε μια νέα μεθοδολογία και κατά STM πρότυπη μέθοδος, όπου με 2 μόλις γραμμάρια γράσου, εφόσον έχεις τον κατάλληλο εξοπλισμό στο εργαστήριο, μπορείς, χρησιμοποιώντας αυτό που βλέπετε δεξιά το kit, το οποίο λέγεται Grease Thief Kit, είναι μια αντλιούλα κλέφτης γράσου, όπως λέγεται, που μπορείς να τη βάλεις με την ακίδα και να παρακάμψεις τα ξεραμμένα γράσα και να πάρεις από τη ζώνη φόρτισης. Με 2 γραμμάρια μόλις γράσου, μπορείς να πάρεις ένα πολύ πιο αντιπροσωπευτικό δείγμα και να κάνεις αναλύσεις σαν για αυτές που βλέπετε εδώ, όπου παίρνεις τη διαγνωστική πληροφορία και μια μεγάλη διαφοροποίηση, για παράδειγμα, είναι στο μεσαίο, το καρδιογράφημα που βλέπετε στη μέση, είναι το FTIR, είναι η φασματογραφία περίθρων. Η κόκκινη γραμμή αντιπροσωπεύει το χρησιμοποιημένο δείγμα και η μαύρη το αχρησιμοποιητό. Γίνεται μια σύγκριση, διότι κάθε διαφορετικό πικ σημαίνει επιμόλυνση, μεταλλοφθοράς. Και κάτι το οποίο μπορείς να κάνεις λοιπόν για να αναβαθμίσεις την αξιοπιστία της λιπαντικής σου συντήρησης με ένα τέτοιο τρόπο
είναι να καταλάβεις αν τα διαστήματα επαναλήπανσης τα οποία πας είναι τα σωστά. Ή πρέπει να πας πιο αραιά ή πρέπει να πας πιο σύντομα. Διαφορετικά, ο μόνος τρόπος ο άλλος που έχουμε είναι ο θεωρητικός και μετά ο εμπειρικός, παρακολουθώντας την εφαρμογή. Τώρα υπάρχει κάτι πιο τεχνικό μέσα από αυτή την ανάλυση γράσου. Κοντεύουμε να τελειώσουμε. Λίγα πράγματα για την offline filtrancy. Με πηγή εδώ από την Delta Zero. Είναι πάρα πολύ σημαντική η offline filtrancy. Όπως καταλάβαμε λοιπόν από την παρουσία μικροσωματιδίων στην οποία οφείλεται κυρίως η φθορά, τα βερνίκια που σας είπα, απομακρύνοντας λοιπόν, τι μπορώ να σας μεταφέρω σαν εμπειρία, απομακρύνοντας αξιόπιστα αυτά τα μικροσωματίδια από το λάδι μας, ένα λάδι μπορεί να κρατήσει μέχρι και επαόριστο. Έχω δει περιπτώσεις όπου με την απομάκρυνση των μικροσωματιδίων, ιδιότητες που και εγώ ήμουν πολύ σκεπτικός σαν χημικός μηχανικός, ότι λέω αποκλείεται αυτές να βελτιωθούν αν δεν αναζωογονήσει το λάδι, όπως είναι για παράδειγμα η οξύδα του λαδιού ή τα πρόσθετά του, να βελτιώνεται δραστικά. Διότι τελικά σε αυτές τις επιμολύνσεις που υπάρχουν μέσα στο λάδι έρχονται και προσκολούν πολυμερείς ενώσεις της αποδόμησης του λαδιού, στις οποίες οφείλεται και η αύξηση της οξύδητας και η απομάκρυνση των προσθέτων και διάφορα άλλα πράγματα. Οπότε η offline filtrancy είναι πάρα πολύ σημαντική. Χρειάζεται να τη σκεφτείτε για το κρίσιμο εξοπλισμό σας και με φίλτρα τα οποία θα μπορούν να απομακρύνουν όχι μόνο μικροσωματίδια πολύ χαμηλής διάστασης, έτσι, αλλά και νερό, βερνίκια. Ας πούμε, τα συγκεκριμένα φίλτρα μπορούν να απομακρύνουν μέχρι και μικροοργανισμούς από καύσιμο. Οπότε αυτό πρέπει να το λάβετε υπόψη, να είναι portable σε πολλές περιπτώσεις. Φυσικά, αν η μονάδα είναι πολύ σημαντική, όπως μια πολύ μεγάλη τουρμπίνα, λάδια τουρμπινών σε ένα εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας, εκεί μπορεί να την έχει σε μόνιμη βάση. Οι αναπνευστήρες, πάλι εδώ με πηγή της lubrication engineers, πρέπει να εγκαταστήσουμε και να σκεφτούμε να εγκαταστήσουμε αποδυτικούς αναπνευστήρες. Εδώ σας έχω αναπνευστήρες που μπορούν να κρατήσουν μέχρι 0,3 μικρά. Υπάρχουν στο εμπόριο πολλά, έτσι. Φωτογραφίες εγώ που βάζω είναι γιατί αυτά έχω στη διάθεσή μου, αφού είναι εύκολα να τα βρω από την εταιρεία μου. Αλλά γενικά υπάρχουν πολλά στο εμπόριο. Βλέπετε εδώ εγκαριστημένους για να έχετε μια εικόνα σε κάποιους μειωτήρες. Και τέλος, δεν είναι κρίμα να έχουμε κάνει όλα αυτά που σας περιέγραψα και να καταλήξουμε σε ένα δωμάτιο αποθήκης λιπαντικών έτσι. Να έχουμε βρωμιές, επιμολύνσεις και ό,τι κάναμε να πάει στράφη. Είναι πολύ πιο φτηνό να βάζεις καθαρό το λιπαντικό παρά να προσπαθείς να καθαρίσεις το σύστημά σου μετά. Έτσι. Οπότε αυτά πάλι με πηγή τη lubrication engineers, αλλά και εμείς έχουμε πάρα πολλά τέτοιες φωτογραφίες. Πριν και μετά πρέπει να έχετε στο μυαλό σας, παρότι είναι παραμελημένο, ένα νοικοκύρεμα με έτοιμες λύσεις αποθήκευσης. Βλέπετε εδώ πέρα υπάρχουν δεξαμενές πάνω στις οποίες έχει γίνει color coding, δηλαδή έχουμε βάλει χρώματα προκειμένου να ξέρουμε πού πάει το κάθε λάδι και να μειώσουμε την περίπτωση ανάμειξης με αναπνευστήρες, όλα αυτά τα πράγματα να γίνει ένα νοικοκύρεμα. Λοιπόν, νομίζω ότι εδώ τέλειωσε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να μην σας κούρασα, να τα βρήκατε έστω και λίγο ενδιαφέροντα. Τέλος πάντων, εγώ επειδή είναι το αντικείμενό μου αρέσουν πολύ και καμία φορά παθιάζομαι. Και τώρα είμαι στη διάθεσή σας για ό,τι απορίες ή ερωτήσεις έχετε. Εγώ ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νίκο. Και ξεκινάω το σχόλιο εντελώς ανάποδα από αυτό το παθιάζομαι. Δηλαδή, πραγματικά ο τρόπος που μας έδειξες αυτό το. Ας πούμε, εντάξει, είναι ένα παραξηγημένο κομμάτι, λίγο ξεχασμένο. Η λίπανση, όλοι θεωρούμε ότι είναι κάτι απλό. Άντε, βάλει λίγο λάδι, βάλει λίγο γράσο και τελειώσαμε. Εσύ μας έδειξες πολλές άλλες διαστάσεις που υπάρχει και σε ευχαριστούμε για τον ιδιαίτερα απλό και κατανοητό τρόπο που μας άνοιξε στα μάτια, άντε να το πω έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραία, και εγώ ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τώρα είμαι στη διάθεσή σας, όποιος θέλει κάτι να ρωτήσει, θα χαρώ να απαντήσω. Είπαμε να γράψουμε ερωτήσεις στο questions, τέλος πάντων. Υπάρχει μία ερώτηση, την έγραψε ο Γιώργος ο Χατζηγεωργίου. Για να το βρούμε λίγο. Απλά, επειδή αναφέρεται σε συγκεκριμένη ερώτηση,
Ναι, να πω προκαταβολικά ότι όποιος θέλει να ρωτήσει κάτι, όποιος θέλει να πει κάποια άποψη, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα εδώ. Έτσι, μπορεί να το πει, να το κουβεντιάσουμε, είναι ευκαιρία. Δεν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις, δεν υπάρχουν έξυπνες ερωτήσεις, υπάρχουν απλά ερωτήσεις, έτσι. Και επίσης, εγώ είμαι διαθέσιμος και εκτός σεμιναρίου, οποιοδήποτε μπορεί, οποιοδήποτε θέλει, να με προσεγγίσει, να μου στείλει ένα email, να μου στείλει μια πρόσκληση στο LinkedIn, να το απαντήσω ό,τι θέλω. Είναι κάτι που με εξητάρει ανεξάρτητα από το γεγονός ότι είμαι lubrication engineer, hexagon ή οτιδήποτε. Εμένα το κομμάτι της λίπανσης μου αρέσει πάρα πολύ, οπότε θα χαρώ να βοηθήσω. Έλεγα λοιπόν ότι πριν ότι ο συνάδελφος ο Γιώργος Χατζηγεωργίου έγραψε μια ερώτηση που λέει ότι στη συγκεκριμένη διαφάνεια κάτι γίνεται, αλλά έχει φύγει ο Γιώργος. Άρα δεν μπορούμε να. Θα ήθελα να τον ρωτήσουμε τι ακριβώς εννοεί. Έχουμε μια καινούργια ερώτηση από τον Κωνσταντίνο Κανελή, που λέει: συνίσταται η πρώτη προσέγγιση να είναι η σωστή αναπνοή του εξοπλισμού μέσω των καταλύνων για το περιβάλλον φίλτρων. Η πρώτη προσέγγιση πρέπει να είναι το audit, η καταγραφή της κατάστασης του εξοπλισμού, να πάρουμε δείγμα αντιπροσωπευτικό από κατάλληλο σημείο του μηχανήματος, άρα πρέπει ένας τεχνικός λιπαντική συντήρηση να πάει από εκεί, να δει το μηχάνημα, από πού θα πάρουμε ένα αξιόπιστο αποτέλεσμα, να μετρήσουμε το σωματιδιακό φορτίο, να καταγράψουμε δηλαδή πρώτα απ' όλα το baseline και πού βρισκόμαστε και ανάλογα με τα αποτελέσματα να προχωρήσουμε. Πολύ ωραία. Βλέπω ότι ο Χαράλαμπος ο Κολοκυθάς έχει σηκώσει χεράκι, δεν έχει γράψει κάποια ερώτηση, άρα μπορούμε να του δώσουμε το μικρόφωνο. Χαράλαμπε, αν κάτι ήθελες να πεις, είδα έχει σηκώσει χεράκι από ώρα, έχεις μικρόφωνο. Δεν μας ακούει μάλλον ο Χαράλαμπος. Να δούμε την επόμενη ερώτηση που ρωτάει ο Γιώργος ο Τσαπακίδης. Καλησπέρα. Θα ήθελα να ρωτήσω αν έχει νόημα να υπολογίσουμε το ενεργειακό κόστος εξαιτίας λαδιών σε μικρή βιοτεχνία ή αν είναι αμεληταίο. Το ενεργειακό κόστος σε οπουδήποτε δεν είναι καθόλου αμεληταίο για να το μετρήσεις. Η δυσκολία που υπάρχει, γιατί είναι μια άσκηση που έχω ασχοληθεί πολύ καιρό και την κάνω, ας πούμε, είναι η καταμέτρηση δεν είναι πάρα πολύ εύκολη πάντα. Γιατί να είναι αξιόπιστες οι μετρήσεις. Οπότε εξαρτάται το είδος της εφαρμογής, έτσι. Άρα, ανάλογα με την εφαρμογή, μπορώ να σας πω περισσότερες πληροφορίες. Για παράδειγμα, αν είναι κάποιος αεροσυμπιεστής, σίγουρα είναι ενεργοβόρος, έχει πολύ μεγάλη σημασία. Εάν μπορούμε να δουλέψουμε την εφαρμογή σε μέγιστο φορτίο για να κάνουμε τις συγκρίσεις μας, έχει νόημα. Εντάξει. Αλλά αν υπάρχει μεγάλη διακύμανση φορτίου, παραγωγής κτλ., υπάρχει δυσκολία στην καταγραφή του αποτελέσματος. Συνήθως εκεί αυτό που προτείνουμε εμείς είναι μία μελέτη για μεγάλο χρονικό διάστημα, ώστε να συνδεθούν οι τόνοι παραγωγής, ας πούμε, χοντρικά το λέω, ανάλογα με την βιομηχανία ή την βιοτεχνία, με την ενέργεια, για να βγάλεις κάποιο συμπέρασμα από εκεί στατιστικά. Εξαιρετικά. Να δούμε τι μας γράφει ο Μαρίνος στο Ταράτσας, ο οποίος λέει καλησπέρα και συγχαρητήρια για την παρουσίαση. Η μείωση του αριθμού των σωματιδίων μικρών διαστάσεων, δηλαδή κάτω από 10 μικρά, δεν μπορεί να γίνει με τα υπάρχοντα φίλτρα ενός υδραυλικού συστήματος. Η μόνη λύση φαίνεται να είναι το offline filtration. Συμφωνείτε? 100%. Δεν μπορούμε και δεν είναι καλό να γίνει με online φίλτρα, γιατί θα έχει πρόβλημα το μηχάνημα. Και πάλι εκεί η σύσταση είναι, κάνουμε πρώτα ανάλυση, κάνουμε μάλιστα ανάλογα με το υδραυλικό κύκλωμα, κάνουμε σίγουρα ανάλυση που περιλαμβάνει βαθμό καθαρότητας, οξύτητα, όλα αυτά τα πράγματα που είδατε. Και επιπλέον, ειδικά για υδραυλικό σύστημα, πρέπει να γίνει οπωσδήποτε μία φορά MPC test για να πιάσουμε και τα σωματίδια κάτω από 4 μικρά. Ανάλογα με τα αποτελέσματα μετά κάνουμε. Δηλαδή, βλέπουμε τι θα κάνουμε. Αν είναι όλα καλά, δεν χρειάζεται κάτι. Μία φορά το χρόνο, επανάληψη. Διαφορετικά, αν οι βαθμοί καθαρότητας δεν είναι αυτοί που θέλουμε, βάζουμε συγκεκριμένους στόχους, ρεαλιστικούς όπως σας είπα, γιατί αν πάμε να βάλουμε τους στόχους που δίνουν οι κατασκευαστές, οι οποίοι θέλουν να είναι συντηρητικοί για να έχουν το κεφάλι τους ήσυχο, θα κυνηγάμε συνέχεια την ουρά μας. Θα βάλουμε λοιπόν εμείς μαζί με το τμήμα συντήρησης και εμείς, τα λέω δηλαδή ο σύμβουλος λίπανσης, που ξέρει όμως αυτό το κομμάτι, έτσι. Θα μπουν συγκεκριμένοι στόχοι, η ερώτηση είναι πολύ καλή, θα μπουν συγκεκριμένοι στόχοι και κατόπιν θα πρέπει να
επιλεγεί ένα κατάλληλο σύστημα offline filtrances, το οποίο θα μπορέσει να πιάσει αυτούς τους στόχους. Γιατί, επαναλαμβάνω, είναι ένα δυναμικό φαινόμενο. Δεν αρκεί μόνο να πεις αυτό το φίλτρο είναι για 4 μικρά. Άρα θα το μειώσω. Όχι, γιατί πρέπει να διαστασιολογηθεί ανάλογα με το volume του λαδιού, τις παροχές, έτσι ώστε να έχεις επίδραση στη δυναμική ισορροπία του βαθμού καθαρότητας κατά ISO. Αν γίνομαι κατανοητός, τέλος πάντων. Ναι, λογικά ναι. Έχουμε τον Κωνσταντίνο τον Κανελή, ο οποίος έχει γράψει άλλες 2-3 ερωτήσεις, οπότε προτιμώ να δώσω το λόγο στον Κωνσταντίνο. Ναι, βεβαίως. Καλησπέρα και από μένα. Γεια χαρά. Μ' ακούτε? Ναι, μια χαρά. Η τελευταία ερώτηση που έθεσα αφορούσε τα πρόσθετα που κυκλοφορούν στο εμπόριο από άλλες εταιρείες, τα οποία υπόσχονται την μείωση της θερμοκρασίας στον εξοπλισμό και συνήθως είναι πρόσθετα από τεφλόν. Είναι μια πούδρα, ένα γαλάκτωμα, το οποίο συνιστάται να προστίθεται μέχρι 5% στο λάδι πριν γίνει η χρήση του με καλή ανάμειξη. Σε αυτά εσείς συμφωνείτε ή θεωρείτε ότι δημιουργούν περαιτέρω επιπλοκές, δυσκολίες στις αναλύσεις μετά στο audit που θα έχει εξοπλισμός? Ποια είναι η γνώμη σας? Κοιτάξτε, γενικά, μιλάτε τώρα για πρόσθετο που μπαίνει aftermarket, έτσι, όχι, δεν είναι προκατασκευή στο λιπαντικό. Aftermarket, ναι. Γενικά, σε αυτά είμαι λίγο συντηρητικός. Με την εξής έννοια, ότι αν ήμουν εγώ στη θέση σας, θα ζήταγα αρκετά case study να δω πρώτα, διότι στη θεωρία του τεφλόν, αν το βάλεις, είναι ένα βελτιωτικό, ας πούμε, του συντελεστή τριβής, άρα θεωρητικά θα μου το βελτιώσει. Αλλά δεν ξέρουμε σε βάθος χρόνου τι άλλο μπορεί να προκύψει. Οπότε, αν έχουν γίνει μελέτες και έχουν δείξει ότι μηχανήματα έχουν δουλέψει για ένα διάστημα εύλογο, χωρίς να αντιμετωπιστεί κάποιο πρόβλημα που τώρα αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να το σκεφτώ, okay. Άρα το πρώτο πράγμα που θα ζήταγα είναι case study. Το δεύτερο που μπορώ να σας πω, σαν άνθρωπος της λιπαντικής συντήρησης που ασχολούμαι πολλά χρόνια με τις αναλύσεις και όλα αυτά, είναι ότι όταν θα το έκανα πιλωτικά, με πολύ έντονη παρακολούθηση αναλύσεων όπως σας τις παρουσίασα, όχι απλές αναλύσεις, μαζί με άλλα προβλεπτικά εργαλεία, για να είμαι σίγουρος ότι κάτι δεν θα πάει. Σίγουρα οι άνθρωποι που το προτείνουν το έχουν μελετήσει, δεν αμφιβάλλω γι' αυτό, οπότε σίγουρα θα έχει μια θετική επίδραση. Παρ' όλα αυτά, επειδή έχω και την κουλτούρα από πίσω του lubrication engineers, η οποία είναι πολύ συντηρητική στο κομμάτι των aftermarket προσθέτων, διότι όταν κάποιος έχει κάνει στο λιπαντικό μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, το μελετάει χρόνια πώς θα είναι, πώς θα το βάλει κτλ. Και του λες, εντάξει, να βάλω και λίγο αλάτα και παραπάνω. Είναι λίγο, ζορίζεται λίγο, έτσι. Καταλαβαίνω αυτό που λέτε. Περισσότερο με ενδιαφέρει αν αυτό θα έχει αρνητική επίπτωση, αν ομιγέννητο προκύψει κάτι και χρειαστεί να γίνει κάποιο audit στον εξοπλισμό, η προσθήκη κάποιου προσθέτου όπως του τεφλόν θα εμπόδιζε ενδεχομένως τους ελέγχους που θα θέλατε να κάνετε. Όχι, δεν εμποδίζει τους ελέγχους, γιατί εμάς μας ενδιαφέρει όταν θα μας στείλετε το δείγμα, αυτό το δείγμα όπως είναι, με το λάδι και το τεφλόν και οτιδήποτε μέσα, εμείς θα σας δώσουμε. Δηλαδή, εμείς, οποιαδήποτε εταιρεία που ασχολείται με το κομμάτι της διάγνωσης, θα σας δώσει πληροφορίες για το τι βλέπει αυτή τη στιγμή στο μηχάνημα, έτσι. Και κάτι άλλο που ήθελα να πω, ίσως μάλλον αυτό δεν το είπα, πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι στις αναλύσεις είναι το ιστορικό. Οπότε, οι spot αναλύσεις είναι να πεις, έκανα ένα τεστ κοπόσεως πριν 20 χρόνια, τέλος, δεν ξανακάνω. Χρειάζεται παρακολούθηση, ώστε να παρακολουθούμε τους ρυθμούς μεταβολής. Άρα, στην περίπτωση της δικιάς σας που λέτε με το τεφλόν, θα έκανα μία ανάλυση πριν να βάλω το τεφλόν, το πρόσθετο τεφλόν, έτσι, Σύμφωνα. σαν reference, και μετά θα αρχίσω να το παρακολουθώ στις 500 ώρες, στις 1000 ώρες, όλα καλά, στις 1000 ώρες, όλα καλά, στις 2000 ώρες, για να έχω να δω αν κάποια στιγμή κάτι πάει να ξεφύγει και να το πιάσω έγκαιρα. Ναι, ή αν αυτό ωφέλησε. Σαν κίνηση προληπτική. Ναι. Σίγουρα. Ευχαριστώ. Ωραία, ευχαριστώ πολύ και εγώ.
Συνεχίζω, θα δώσω λίγο μικρόφωνο στον Χαράλα από τον Κολοκυθά που έχει σηκώσει χέρι εδώ και αρκετή ώρα, αν μας ακούει. Ωραία. Χαράλαμπος. Δεν ακούει. Και θα πάω Αν τώρα να γράψει ό,τι θέλει στο chat. Ναι. Θα δώσω επίσης το λόγο στο Χρυσοβαλάτη το Λιτούδη, γιατί έχει σηκώσει και χέρι, έχει κάνει και μία ερώτηση. Έχει κλειστό το μικρόφωνο του. Ρωτάει ο Χρυσοβαλάτης, που είναι μηχανικός συντήρησης στην Ελπέντισον, ήθελε τα σχόλιά σου, Νίκο, για την μέτρηση RPVOT και τη διαφορά της με τη μέτρηση MPC. Ναι, λοιπόν, εντάχει, το RPVOT είναι το Rotary Pressure Vessel Oxidation Test. Αυτό τι κάνει, είναι μια μπάλα, στο πούμε μέσα, όπου μπαίνει το λάδι και έχεις και συμπιεσμένο αέρα, άρα οξυγόνο. Και ξεκινάς λοιπόν και βλέπεις που είναι η πίεσή σου. Και αρχίζει και μετράει το μηχάνημα δευτερόλεπτα. Όταν λοιπόν κάποια στιγμή αρχίζει και πέφτει η πίεση. Και λες πότε άρχισε και να πέσει και άρχισε και πέφτει η πίεση, στα 1800 δευτερόλεπτα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι το λάδι που είναι μέσα άρχισε να αντιδράει με το οξυγόνο που είναι μέσα σε αυτή τη σφαίρα. Και ξεκινάει η οξύδωση, που σημαίνει ότι εξαντλήθηκε το πακέτο των αντιοξυδωτικών προσθέτων που έχει. Τα λάδια λοιπόν ξεκινούν με μία μέγιστη τιμή εκεί και σιγά σιγά το παρακολουθούμε για να δούμε, γιατί θέλουμε να λειτουργήσουμε προληπτικά, ειδικά σε εργοστάσια όπως της Ελπέδισον, και μιλάμε για τα λάδια τουρμπινών κυρίως εκεί πέρα, οπότε να πάμε να κάνουμε μία αναζωογόνηση των αντιοξυδωτικών προσθέτων πριν αυτά. Οπότε αυτό με το MPC είναι διαφορετικά πράγματα. Το ένα μετράει την παρουσία και την διαφοροποίηση των προσθέτων των αντιοξυδωτικών σε βάθος χρόνου σε σχέση με το χρησιμοποιητό δείγμα, και το άλλο μετράει τις πολυμερείς ενώσεις, τα παραπροϊόντα της διάσπασης του λαδιού. Θεωρητικά πρέπει να γίνουν και τα δύο. Και μάλιστα το RPVOT έχει πλέον αντικατασταθεί, έχει προσπεραστεί από μια πιο σύγχρονη μέθοδος, τη μέθοδος του ruler, όπως λέγεται. Οπότε η απάντηση μου είναι αυτή, ότι είναι δύο, δεν είναι συγκρίσιμα. Πρέπει να γίνουν και τα δύο. Ειδικά στην Ελπέδισον λάδια τουρμπινών πρέπει να κάνει και ruler και MPC. Κυρίως το MPC όμως. Αν μου λέει κάποιος ποιο από τα δύο να κάνει, πρέπει οπωσδήποτε να κάνει MPC. Ειδικά εργοστάσια όπως της Ελπέδισον, τα οποία έχουν και διαλυπόμενη λειτουργία, αν έχουν μπει μέσα και έχουν δει χρωματισμούς, όπως είπα, πορτοκαλό, κίτρινο καφέ κάπου κτλ., αυτά είναι βερνίκια. Πρέπει οπωσδήποτε να το μετρήσουμε το MPC. Πολύ ωραία. Έχουμε και μια ερώτηση, αλλά την είπαμε και την απαντήσαμε. Ρωτάει κάποιος συνάδελφος αν θα είναι διαθέσιμο το υλικό. Είπαμε ότι μετά από μερικές μέρες επεξεργασίας θα ανεβεί όλο το βιντεοσκοπημένο webinar σήμερα στο κανάλι μας στο YouTube, άρα μπορεί κανείς να το δει όσες φορές θέλει και με τους συναδέλφους του κτλ. Νίκο, φτάνοντας τώρα προς το τέλος, επειδή σε 3 λεπτά λογικά θα σταματήσει η πλατφόρμα, καταρχήν να σε ευχαριστήσω και ως HMS για την παρουσία σου. Και θα ήθελα να σου κάνω μία ερώτηση. Όλα αυτά τα χρόνια βλέπω το αντίπαλο δέος της συντήρησης είναι το κόστος, επειδή το βλέπουν όλοι ως cost center. Και από παλαιότερα έβλεπα το φαινόμενο να αποφασίζουν για το είδος το λιμπατικό το οποίο θα προμηθευτεί ένα εργοστάσιο στο τμήμα προμηθειών, να έχει τον κύριο λόγο και όχι το τεχνικό τμήμα. Πόσο ισχύει αυτό εδώ πέρα σήμερα και πόσο αυτό επηρεάζει αρνητικά τελικά την επιλογή των λαδιών, ή αν έχει αρχίσει να ανατρέπεται αυτή η φιλοσοφία? Πολύ ωραία ερώτηση. Πολύ ωραία. Κοίταξε να δεις. Μιλάμε πάλι για λιπαντική συντήρηση, όχι για λάδια. Αν μιλάμε για λάδια, είναι πάνω στις προμήθειες, γιατί δεν υπάρχει αυτή η διαφοροποίηση. Είναι η δουλειά η δική μας των μηχανικών λίπανσης και συντήρησης να το επικοινωνήσουμε αυτό καλύτερα με τους μηχανικούς συντήρησης. Εντάξει. Υπάρχει βελτίωση. Δηλαδή,
το 98, ξέρω εγώ που ξεκίνησα να ασχολούμαι με τη λιπαντική συντήρηση, με τώρα υπάρχει βελτίωση. Δηλαδή τότε μιλάγαμε για αναλύσεις λαδιών και μας κοιτάζανε σαν εξωγήινους. Αλλά παρόλα αυτά αφορά αλλαγή κουλτούρας, Γιώργο. Είναι αυτό το οποίο οι Αμερικανοί λένε how do you see your lubricants, assets or consumables. Δηλαδή βλέπεις τα λιπαντικά του σαν ας πούμε asset ή σαν κάτι το οποίο είναι αναλώσιμο. Η απάντηση για μένα πολύ καθαρή μέσα από τις χιλιάδες αναλύσεις που έχω κάνει. Είναι asset. Το λιπαντικό φέρει τόσο μεγάλη πληροφορία και έχει τόσο μεγάλη σημασία στην εύρυθμη λειτουργία του εξοπλισμού για όλους αυτούς τους λόγους που σας είπα, έτσι. Δηλαδή, πρόσεχε, υπάρχει πολλές φορές μία από τους κατασκευαστές ότι εγώ το έφτιαξα το μηχάνημά μου, είναι τέλειο και με ένα απλό λάδι δουλεύει. Σε ιδανικές συνθήκες όμως, γιατί όταν έχουμε όλα αυτά τα μικροσωματίδια που είπαμε, υπάρχει πρόβλημα. Έτσι, αν θέλω να έχω μακροζωία στον εξοπλισμό. Οπότε είναι ένα, ξέρεις, πώς το επικοινωνείς. Ωραία. Ωραία. Οπότε είμαστε και εξαιρετικά συνεπείς, είναι 1,5 ώρα ακριβώς και καταφέραμε 1:29 και τελειώσαμε. Μπράβο λοιπόν σε όλους. Νίκο, ξανά και μπράβο και ευχαριστούμε γιατί η παρουσίασή σου ήταν ήρεμη, αλλά μιλάμε, εγώ είχα και καιρό να το ακούσω αυτά και μπορώ να πω ότι μου θύμισες πάρα πολλά πράγματα και με βοήθησε πάρα πολύ. Οπότε λοιπόν, σε καμιά δεκαριά μέρες στο YouTube θα δείτε το βίντεο το σημερινό. Θα ανακοινώσουμε την ημερομηνία αρχές Δεκεμβρίου για το επόμενο webinar που θα παρουσιάσει ο Στάθης Αναστασίου με τίτλο Office 5S και βέβαια όπως είπε και ο Γιώργος πριν το μεγάλο γεγονός που θα γίνει ζωντανό και διήμερο φέτος το Maintenance Forum, εκεί θα τα πούμε, ελάτε να τα πούμε και από κοντά, να συζητήσουμε και πολλά άλλα πράγματα και να δείτε και πολύ ενδιαφέρουσες παρουσιάσεις για το σήμερα και για το αύριο της συντήρησης. Καλό υπόλοιπο, καλό απόγευμα σε όλους. Γεια σας. Ωραία, γεια σας.